γιατί τελικά ασχοληθήκατε και ασχολείστε με τις ανανεώσιμες και ό,τι έχει να κάνει με την ενέργεια και δεν ασχοληθήκατε με ό,τι άλλο, τέλος πάντων. Υπάρχουν εκατομμύρια εργασίες που θα μπορούσε να κάνει οποιοδήποτε. Στην οικοδομή θεωρώ ότι με έχουν βοηθήσει τη ζωή μου πάρα πολύ. Και το λέω εγώ από ποια θέση. Είμαι 41 χρονών, ξέρω εγώ, έχω καταφέρει 5-6 πράγματα, λίγα για μένα, αλλά εντάξει, ξέρω εγώ, ο καθένας. Και θέλω να σου πω ότι αυτή τη στιγμή είμαι 40 χρονών. Θεωρώ πολύ χρήσιμο αυτή την εμπειρία, γιατί κατάφερα να μιλήσω, ξέρω εγώ, με ανθρώπους που δεν θα είχα άλλη φορά τη δυνατότητα να συνεννοηθώ. Έμαθα να συνεννοούμε με ανθρώπους που ίσως δεν ξέραμε την ίδια γλώσσα. Γεννούσε πάλι τεχνικούς εκείνη η εποχή, γιατί τότε υπήρχε ανάγκη από τεχνικούς, έτσι, υπήρχε ανάγκη από χέρια. Μετά ήρθε η κρίση που, καλώς ή κακώς, εμείς περάσαμε, η δικιά μας γενιά, πέρασε μια πάρα πολύ δύσκολη κρίση, μια δύσκολη εποχή που αυτό μας έκανε κακό εμέρι, γιατί μας έφτασε μέχρι εδώ με αποτέλεσμα να μην μπορεί. Σήμερα, εγώ, αν θέλω να πάω να αγοράσω ένα καινούργιο αυτοκίνητο, δεν μπορώ, η Χαράλαμπε, έτσι είναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Στην ερώτησή σου για το εάν η νέα γενιά βλέπει αυτό, να ξέρετε ότι έμαθα, γιατί έχω πολλούς γνωστούς, ότι στα ΕΠΑΛ, που στις τεχνικές σχολές, εν πάση περιπτώσει, έρχονται παιδιά τα οποία έχουν μεγαλώσει και έχουν γίνει πολύ μεγάλα τα τμήματα ηλεκτρολόγων, υδραυλικών, δεν ξέρω τι άλλο κάνουν, εν πάση περιπτώσει, τα παιδιά εκεί πέρα, μηχανικών αυτοκινήτων, ίσως και λιγότερο, αλλά όσον αφορά τους ηλεκτρολόγους, παιδιά, έχω μάθει ότι είναι γενικά πολύ μεγάλα τμήματα πλέον και αυτή τη στιγμή φέρνει η αγορά πολύ κόσμο. Okay. Οπότε είναι η εποχή που θα έρθουν. Δεν είναι μόνο αυτό, απλά έτσι όπως έχουν φτιάξει οι άνθρωποι, οι κατασκευαστές, το φτιάχνουν με τέτοιο τρόπο για να μην πάει ο καθένας και βάλει το χέρι του. Οπότε για να σε προστατεύσουν εσένα, φτιάχνουν διάφορες δικλείδες ασφαλείας για να μην μπορεί, δηλαδή, ξεβιδώσει μια βίδα δεν σημαίνει ότι θα ανοίξει και ξαφνικά θα το πιάσει. Ξεβιδώσει μια βίδα ή κάτι άλλο από μέσα. Τελικά τι είναι πιο επικίνδυνο, το ρεύμα ή το ίντερνετ? Αυτό μου αρέσει. Καλή ερώτηση. Καλή ερώτηση. Κωνσταντίνα, Χαράλαμπε. ποιον έχουμε σήμερα μαζί μας? Μετά από λαϊκή απέτηση, μετά από μηνύματα του κοινού, άπειρα, μετά από χαμό κάτω, έχουμε το Βλαδίμηρο, το Βαντιμάκο. Ή αλλιώς Βαντιμάκο. Το αγαπημένο μας. Το γνωστό TikToker. Το γνωστό TikToker που κατάφερε να κάνει την επαγγελματική του ζωή viral, διάσημη, χωρίς να το επιδιώκει, αν κατάλαβα καλά. Έγινε ψηλομόνο του αυτό. Όχι, η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν ο σκοπός να γίνει viral αυτό που κάνουμε, αλλά ήταν σκοπός απλά να δείξουμε στον κόσμο, επειδή ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό που κάναμε, τέλος πάντων. Εγώ έτσι το βλέπα, έτσι το συζητάγαμε πολύ συχνά, τέλος πάντων, ότι αυτό που κάνουμε είναι κάτι διαφορετικό. Δεν είναι κάτι που θα κάνει οποιοδήποτε ηλεκτρολόγος, εν πάση περιπτώσει, στην καθημερινότητά του. Οπότε λέμε, γιατί να μην το δείξουμε αυτό στον κόσμο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ σαν ιδέα. Δηλαδή υπήρξε συνεννόηση? Όχι. Καθίσαμε. Μόνος σου δεν το έκανες? Ναι. Καθόμαστε, ρε παιδί μου, μια μέρα, ξέρω εγώ, σε μια βλάβη. Ήταν 2 Ιανουαρίου του 2025. Μόλις είχε μπει ο χρόνος. Και ήμασταν σε ένα φωτοβολταϊκό πάρκο με έναν συνάδελφό μου, τον Γιώργο, ο οποίος. Είναι πίσω από τις κάμερες. Ναι, είναι πίσω από τις κάμερες. Ο Γιώργος, οκ. Λοιπόν. Ο Γιώργος είναι ο άνθρωπος, πρέπει να του δώσω τα credits και αυτό το πράγμα θέλω πάρα πολύ να φανεί, αλήθεια σας λέω. Είναι ο άνθρωπος που, εάν εγώ ξέρω, ρε παιδί μου, 100 πράγματα σήμερα, για τα 90 φταίει αυτός. Okay? Οπότε πρέπει να το δώσουμε το credit. Και είμαστε με τον Γιώργο σε μια βλάβη, σε ένα φωτοβολταϊκό το οποίο είχε πέσει και είχε πρόβλημα, εν πάση περιπτώσει. Και του λέω, εσύ βλέπω πολλούς TikTok, Instagram, Facebook, ξέρω εγώ, να κάνουμε κάποιο βίντεο. Ήσουν εσύ δηλαδή μέσα σε αυτά? Παρακολουθούσα, αλλά δεν είχα κάνει ποτέ βίντεο το οποίο θα ανέβαζα κτλ. Και γενικά μου φαινόταν πάρα πολύ. Και ακόμα υπάρχουν και τώρα, ξέρω, κάποιες φορές που αισθάνομαι κάπως όταν με βλέπει κάποιος ενώ κάνω βίντεο. Δεν είναι. Ναι, δηλαδή. Αμήχανα κάπου. Έτσι, πολλές φορές συμβαίνει και αυτό. Νόμιζα ότι θα πει ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο γιατί με παρακίνησε με το TikTok και τέτοια. Αλλά τελικά είπες για τα επαγγελματικά μυστικά της δουλειάς. Για τα επαγγελματικά, ναι, γιατί. Για να μπορεί κάποιος, ρε παιδί μου, να βγει σήμερα και να κάνει ένα βίντeo και να πει κάποια πράγματα. Ξέρεις, εμείς δυστυχώς θα σου πω και θα σας πω γιατί ξεκίνησε όλο αυτό. Γιατί, δεν κάτσαμε μια μέρα και είπαμε ας ξεκινήσουμε για να βγάλουμε λεφτά. Έτσι, γιατί όποιος νομίζει ότι βγάζει λεφτά από τα βίντεο που κάνουμε στο Instagram, στο Facebook ή στο TikTok, γελάει ο κόσμος. Λοιπόν, έσκασε με Porsche κάτω, Cayenne. Ναι. Ούτε καν έτσι με το φορτηγάκι την κλούβα της δουλειάς. Έχει μέσα εργαλεία και πράγματα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να ξέρεις και 2 πράγματα, 3, 5, 10, εν πάση περιπτώσει, πριν αρχίσεις και κάνεις οποιοδήποτε βίντεο και εκτεθείς, εν πάση περιπτώσει, έξω. Γιατί ο κόσμος εκεί έξω
πραγματικά. Περιμένει να κάνει τη μαλακία. Πραγματικά δεν είναι μόνο ότι περιμένει. Θεωρώ, ρε παιδί μου, αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος που για κάποιο λόγο δεν ξέρω, δεν πρέπει να γίνεται μόνο στην Ελλάδα. Πρέπει να είναι παγκόσμιο αυτό. Στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι. Αλλά στην Ελλάδα εμείς είμαστε το έχουμε. Είμαστε καλύτεροι, ας πούμε, στο να κρίνουμε τους άλλους. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, οπότε πρέπει να ξέρεις και 5-10 πράγματα, γιατί αν δεν τα ξέρεις και είσαι, ρε παιδί μου, τελείως. Δεν έχεις, ας πούμε, ιδέα, ξέρω εγώ, δεν θα πετύχει, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Δηλαδή, αν δεν έχεις ιδέα, δεν μπορείς ξαφνικά να πάρεις μια κάμερα, ένα μικρόφωνο και να πεις πάμε και ξέρω εγώ, θα γίνουμε γνωστοί, θα γίνουμε διάσημοι ή θα δείξουμε στον κόσμο τι κάνουμε. Γιατί δεν θα είσαι πιστευτός, δεν θα ξέρεις. Εγώ πραγματικά σας μιλάω, απαντάω σε όλα τα μηνύματα. Ακόμα και βλακεία να είναι κάποιο, ρε παιδί μου, και ακόμα και να με κοροϊδεύουν. Εντάξει, τώρα με βρίζουν γιατί πολλές φορές τυχαίνει από την ημέρα που άνοιξα για κάποιο λόγο το Facebook και ξεκίνησα να δίνω, ας πούμε, content στο Facebook. Είναι λες και ήταν πολλοί κόσμος σε ένα καφενείο και λέει: πάμε να βρίσουμε, ξέρω εγώ, το Βλαδίμηρο. Οπότε εκεί διέγραψα πάρα πολλούς ανθρώπους, ας πούμε, που τους αφαίρεσα το δικαίωμα να μπορούν να βλέπουν το περιεχόμενο. Ναι, γιατί μου φαινόταν, ρε παιδί μου, αστείο κάποιο να μπαίνει σε όλα μου τα βίντεο και να γράφει άσχημα πράγματα. Αυτό. Ναι, αυτό λέγεται blog. Δηλαδή, εγώ είμαι εντελώς άσχετος, γι' αυτό ρωτάω. Εάν στο TikTok έχουμε κάνει blog όλο αυτό το χρονικό διάστημα 15 ανθρώπους, στο Facebook πρέπει να έκανα 50 την πρώτη εβδομάδα. Το έχεις παρατηρήσει πιο έντονα εκεί. Είναι πιο καφενείο το Facebook. Θα σας πω, είναι πιο πολλοί αυτοί που βλέπουν, ξέρω εγώ, είναι μεγαλύτερης ηλικίας. Αυτό, ναι. Και χωρίς να θέλω, no offense στη μεγαλύτερη ηλικία του τύπου από τα 35 που είμαι εγώ, 40 και πάνω, έχουν για κάποιο λόγο, έχουν άποψη για όλα και συνήθως η άποψη, ρε παιδί μου, δεν το δέχεται τον άλλον ακόμα και δηλαδή κάνεις ένα λάθος. Λες καλημέρα, ξέρω εγώ, και είναι απόγευμα. Την πάτησες. Στο Facebook την πάτησες. Ξέρεις τι γίνεται, ρε εσύ. Αυτοί έχουν το mentality, έτσι γράφει καλύτερα η φωνή, στο λέω να το ξέρεις. Εγώ θα την κάνω μετά τη φωνή όσο καλύτερα μπορώ, αλλά αυτό είναι το καλύτερο setup. Okay. Έχουν την αίσθηση οι άνθρωποι της ηλικίας του πατέρα μου, για να μην πούμε ότι κατηγορώ, έτσι θα μιλήσω για τον πατέρα μου. Αυτής της ηλικίας. Νομίζουν ότι απευθύνονται σε 15 άτομα. Θα αρέσει με αυτά που λένε. Ναι, δηλαδή αυτό. Δεν θα έπαιρνε ποτέ κανείς από αυτούς, αν έβλεπε τον κόσμο κάτω, ποιοι το βλέπουν αυτό, πόσοι το βλέπουν, δεν θα έπαιρνε κανείς το μικρόφωνο και να μιλήσει άσχημα, να βρίσει να κάνει. Απλά επειδή είναι μόνοι τους εκεί, μπορεί το κάνουν, α πούμε, σπίτι τους, δεν ξέρω πού, σου λέει, ρε παιδί μου, θα γράψω, ξέρω εγώ αυτό. Το οποίο δεν θα το κάνει ποτέ αυτός ο άνθρωπος. Ναι. Στην πραγματικότητα. Απλά δεν μπορεί μάλλον να το βάλει σε προοπτική. Έτσι. Τέλος πάντων, φύγαμε πολύ. Με αφορμή αυτό πάντως που λες τώρα για τα μηνύματα και αυτά, ποιο είναι το πιο άρρωστο μήνυμα που μπορεί να έχεις λάβει? Να πεις τώρα τι μου στείλανε εδώ. Βλέπω. Ναι, ναι. Ναι, δεν έχω να σας πω. Αυτή την ερώτηση την περίμενα γιατί τη δέχομαι πολύ συχνά. Ναι. Αλλά πραγματικά δεν έχω κάτι να σας πω. Κάτι περίεργο. Εκτός από άσχημα πράγματα που δεν υπάρχει λόγος να κάτσουμε να ασχοληθούμε με πράγματα που δεν έπρεπε δεν θα πρέπει να τα λες ότι είσαι άνθρωπο που μισείς, ρε παιδί μου. Τέτοια πράγματα έχω λάβει. Έχεις λάβει πάντως τέτοια. Ναι. Αλλά τέλος πάντων θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι θέλω καταρχήν να το λήξουμε αυτό, γιατί δεν υπάρχει λόγος να ασχολούμαστε με πράγματα τα οποία. Ναι, πολύ λάθος. Ξεκινάμε. Είμαστε θετικοί άνθρωποι εμείς εδώ. Πολύ θετικοί άνθρωποι. Για να προχωρήσουμε στο επόμενο και που θέλω αυτό που ήθελα τέλος πάντων να σας πω, εφόσον με ρωτήσατε γιατί ξεκίνησαν όλα αυτά. Ναι, σωστά. Λοιπόν, ένα πράγμα που έβλεπα ήταν ακριβώς αυτό, το οποίο δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν δεχόμαστε να υπάρχει κάποιος να γνωρίζει ή να γράφει κάτι. Και εγώ, με εμένα με τσαντίζει πάρα πολύ όταν έρχεται ο Χαράλαμπος, γράφει ένα μήνυμα σε μια ομάδα, κάποια ομάδα, ξέρω εγώ, κάπου, και ρωτάει ένα κάτι, ρε παιδί μου, απλό. Και από κάτω να γράφουν ένα σωρό πράγματα τα οποία. Τι είσαι ηλεκτρολόγος εσύ και κάνεις. Ναι, τα οποία πράγματα. Πάλι στο αρνητικό το πάει. Δεν θέλω να το κάνω αυτό. Θα σου εξηγήσω γιατί υπάρχει λόγος που θέλω να το πω. Τα διαβάζεις και λες, ρε φίλε, δεν μπορεί να υπάρχει άνθρωπος να γράφει τέτοια πράγματα. Okay. Και αυτό το πράγμα γίνεται πολλοί κόσμος. Δηλαδή, ξέρω εγώ, έχει μια επίθεση. Αυτό το πράγμα λέω, θα προσπαθήσω και θα κάνουμε ένα κανάλι, το οποίο αν και εφόσον ποτέ γίνει γνωστό, θα πούμε στον κόσμο ότι δεν υπάρχει λόγος να είμαστε κακοί, έτσι, να μπορούμε να δεχόμαστε κτλ. Οπότε ξεκινήσαμε με όλη την καλή διάθεση, συνεχίζουμε με όλη την καλή διάθεση και προσπαθούμε να δείξουμε στους νέους που έρχονται στο επάγγελμα ή που θέλουν να έρθουν ή που σκέφτονται κάποια στιγμή, ακόμα και οι γονείς που έχουν μικρότερα παιδιά και σκέφτονται κτλ. Γιατί δεν για τα παιδιά τους, να τους πω ότι αυτό που κάνουμε είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει πράγματα τα οποία θα μάθεις και θα δεις στη ζωή σου, τα οποία ενδεχομένως να μην τα βλέπεις ποτέ, ας πούμε, αν δεν έκανες εγώ τη δουλειά που κάνω εγώ. Ναι. Έτσι, και τη δουλειά που κάνεις εσύ, που κάνετε εσείς γενικά. Είναι πολύ μοναδικό, γιατί καταρχήν είδα πολύ ωραία πράγματα εδώ που ήρθα. Λοιπόν, για το εργαστήριο, λέει, που κάναμε Ξενάκης κάτω. Ναι. Οπότε θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι το καλό είναι ότι αυτή τη στιγμή μου δίνει τη δυνατότητα να δείχνω μέσα από μια κάμερα, από ένα κινητό, να δείχνω πράγματα που κάνουμε στη δουλειά και για τα οποία εγώ είμαι
πολύ χαρούμενος και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνουμε. Έτσι. Μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά μου. Όλο αυτό δεν ξεκίνησα κάποια στιγμή μικρός και έλεγα: εγώ θέλω να γίνω ηλεκτρολόγος. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποιος και λέει ότι. Ειδικά εγώ Δύσκολα. που δεν είχα ούτε πατέρας μου ήταν ηλεκτρολόγος, ούτε η μάνα μου, ούτε κανένας. Δεν υπήρχε, παιδί μου, κάποιος στο σπίτι να μου πει θα γίνεις ηλεκτρολόγος. Στην πορεία ήρθε αυτό που λέω σήμερα δουλειά, το οποίο. Αυτό τέλος πάντων άλλαξε γενικά, ξέρεις, την άποψή μου και είπα γιατί αυτό, εφόσον εγώ το βλέπω έτσι, να μην το δείξω και παρά έξω. Και φτάσαμε εδώ που είμαστε σήμερα να συζητάμε σε ένα Energy Talks. Έτσι. Σωστά, ναι. Πολύ σωστά. Εγώ θα προσθέσω κάτι σε αυτό που λέει ο Βλαδιμирός και είναι ότι εγώ δούλευα στα ΙΕΚ Δέλτα. Ήμουν εκπαιδευτής εκεί για 3-4 χρόνια. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Έχω κάνει ένα μεταπτυχιακό στην εκπαίδευση. Μου αρέσει πολύ η εκπαίδευση. Με τρομερή αγάπη, ας πούμε, και ταύτιση με το τι γίνεται. Και με τα παιδιά, ας πούμε. Έχω να πω δυστυχώς ότι η νέα γενιά το βλέπει μάλλον ως οι γονείς τους βασικά. Το βλέπουν ως δεν παίρνει τα γράμματα το παιδί μου, θα πάω να τον κάνω ηλεκτρολόγο. Και εγώ είμαι σε μια φάση τώρα να πρέπει να εξηγήσω στο γονιό αυτόν ότι φίλε, δεν πάει έτσι. Δηλαδή, άμα θες το παιδί σου να γίνει ηλεκτρολόγος, πρέπει πρώτα απ' όλα να μπορεί να φαντάζεται. Το ρεύμα δεν το βλέπεις, δεν το μυρίζεις, πρέπει να το φαντάζεσαι. Δηλαδή, είναι ο κλασικός τεχνικός, ας πούμε, που θα ανοίξει τον πίνακα και θα μιλάει μόνος του. Και δεν θα του μιλάει κανείς στο εργοτάξιο. Άστον αυτό να κάνει, αυτό να δουλεύει. Και θα κάνει έτσι. Δεν γίνεται λοιπόν να λες ότι θα γίνω ηλεκτρολόγος και δεν θα διαβάζω. Ίσα-ίσα πρέπει να διαβάζεις, πρέπει να ασχολείσαι, πρέπει να μαθαίνεις και όλα αυτά. Λοιπόν, να περάσουμε σε ερωτήσεις της Καλέτας, γιατί μας έχει κάνει hijack. Εγώ έχω περάσει. Hijack. Ναι, εντάξει, εγώ καλό σας είναι το είπα αυτό. θα μπλέξετε. Οι ερωτήσεις εδώ που έχουμε είναι κυρίως τεχνικές. Είναι Ναι, κυρίως έτσι. για φωτοβολταϊκά πάρκα στα οποία κάνεις πάρα πολύ συντηρήσεις από ό,τι έχουμε δει στα βίντεο και όλα αυτά. Ποιες είναι οι πιο συχνές βλάβες που βλέπεις σε ένα φωτοβολταϊκό πάρκο? Τώρα μπορεί να σου φαίνονται βαρτές αυτές οι ερωτήσεις, αλλά έχουμε στο μυαλό μας τους ηλεκτρολόγους και πώς, ας πούμε, μπορεί να το κάνουμε ενδιαφέρον για αυτούς πιο πολύ. Αυτό έχω στο μυαλό. Ωραία, ένα πάρα πολύ σύνηθες, μια βλάβη πολύ συχνή εμπασχευτός που βρίσκουμε. Έχει να κάνει με πρόβλημα στο αυτόνομο σύστημα, τέλος πάντων, που τροφοδοτεί ένα UPS στη δικιά μας την περίπτωση. Πέφτει στο πάρκο και δεν ξαναπαίρνει. Ναι. Μέχρι να βάλουμε τα αυτόνομα ή μέχρι τέλος πάντων να κάνουμε την εγκατάσταση αυτού του. Τώρα τι είναι το αυτόνομο, νομίζω τα έχετε πει. Έχετε εξηγήσει. Τα έχουμε πει και άμα έχει και κάποια ερώτηση κάποιος το γράφουμε κάτω πάντα. Έτσι ακριβώς. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, μέχρι να τοποθετηθούν αυτά τα συστήματα και κάποια ακόμα βάζουν λίγο πιο φθηνά, έχουν προβλήματα, εν πάση περιπτώσει. Αλλά αυτό ήταν ένα πολύ συχνό πρόβλημα, ξέρω εγώ, που συναντούσαμε, ότι έπεφτε το πάρκο, δεν ξανάπαιρνε, τι συνέβαινε, ήταν αυτό, ένα UPS που απλά δεν κράταγε μια μπαταρία. Έκλεινε η μέση τάση και δεν μπορούσε να φορτίσει κάπως η μπαταρία στη χαμηλή τάση για να δώσει ρεύμα στον ρελέ. Αυτό που το κουρδιστήρι, ξέρω εγώ, του αυτόματου διακόπτη και πάει λέγοντας. Ένα άλλο πρόβλημα που πάλι είναι συχνό, όχι πάρα πολύ, αλλά συμβαίνει, είναι να βρεις αντικεραυνικά σπασμένα μέσα στο πεδίο αύξησης αποδεεί, συνήθως γιατί είναι το πρώτο, ας πούμε, που από το πεδίο. Της μέσης τάσης. Okay. Ναι. Εγώ πάντα για τη μέση τάση θα σου μιλήσω, γιατί από inverter και τα λοιπά θα μας πεις εσύ καλύτερα. Εγώ πράγματα ξέρω ότι έχει να κάνει με τη μέση τάση. Λοιπόν, αυτά είναι που ξέρω καλύτερα, έτσι, και που γνωρίζω και που δουλεύω, ας πούμε, περισσότερα. Οπότε εμένα θα με καλέσουν πιο εύκολα, γιατί οι πελάτες μας, όταν απευθύνονται σε εμάς, απευθύνονται για ένα πρόβλημα που θα έχουν στο μετασχηματιστή τους, στα κορκιβώτια, στα καλώδια, ας πούμε, μέση τάση, και ό,τι έχει να κάνει γενικά με τη μέση τάση και τη χαμηλή, αλλά περισσότερο η μέση τάση είναι που μπορώ να σου πω, ας πούμε, αυτή τη στιγμή έχω συναντήσει περισσότερα προβλήματα, έτσι. Η οποία στην Ελλάδα είναι μόνο 20.000 βολτ ή από τόσο ως τόσο? Εσύ έχεις δει μετασχηματιστή διάφορο του? Ναι, έχω δει. Έχω δει, πρόσφατα ήμουνα σε ένα νησί, δεν μπορώ να πω πολλά πράγματα για το συγκεκριμένο μέρος, γιατί τέλος πάντων μου το απαγορεύσανε, θα έκανα και βίντεο. Αλλά υπήρχε μετασχηματιστής 6.300 δεν είναι? Ναι, 6.300 βολτ. Όχι 6.600, έχει διαφορά. Τα 6.600 είναι το σύνηθες που μπορεί να δεις πέραν των 20.000. Ναι. Είναι 6.600. Αν πας, ας πούμε, σε παλιές βιομηχανικές περιοχές της Αττικής, της Αθήνας, ας πάμε στην Αθήνα που είναι και η έδρα μας και εκεί πέρα τέλος πάντων δραστηριοποιούμαστε. Αν πας στο Μοσχάτο, αν πας στη Νέα Ιωνία, αν πας στον Πειραιά, αν πας γενικά, ρε παιδί, με αυτές τις περιοχές που κάποτε, ξέρω εγώ, ήταν βιομηχανικές περιοχές, συνεχίζουν, ας πούμε. Έχουν 6.600 μετασχηματιστές, δηλαδή η τάση είναι 6.600 βολτ. Πραγματικά προσπαθούν οι άνθρωποι και βέβαια. Κάτσε λίγο γιατί μπερδεύτηκα. Είναι από 20 στα 6 ή είναι από 6 στα 400? Σωστά. Αυτό που έρχεται από τα 6 στα 400. Δηλαδή έρχεται από ΔΕΗ, υπάρχει πεδίο. Άμα δεις, έχω κάποια βιντεάκια, υπάρχει πεδίο το οποίο η άφηξη από ΔΕΗ είναι 6.600 βολτ. Έλα ρε εσύ. Ναι. Έχει δηλαδή η ΔΕΗ δίκτυο 6.600 στην Αττική. Σωστά. Okay. Και βέβαια υπάρχουν και μετασχηματιστές. ΔΕΗ βασικά, αλλά
Καλά, τώρα Ναι, εντάξει. εμείς έχουμε συνηθίσει. Εμείς παλιοί είμαστε, τέλος πάντων. Όχι ότι είμαστε παλιοί, αλλά το έχουμε μάθει από τους παλιούς που το λέγανε ΔΕΗ, οπότε συνεχίζει αυτό το πράγμα. Υπάρχουν μετασχηματιστές από 20.600 και μετά στα φέρνουν 600 εσένα, γιατί έτσι ήταν η δομή και έτσι ήταν η περιοχή. Όσοι κάνουν καινούργιες εγκαταστάσεις παίρνουν 20.000 πλέον. Και αυτό τους βολεύει κιόλας για διάφορους λόγους, εν πάση περιπτώσει, αλλά τώρα αυτό είναι πλέον το δίκτυο που δουλεύουμε στην Αθήνα. Σε όλες τις καινούργιες εγκαταστάσεις. Τώρα, να σε ρωτήσω, κάνετε συντήρηση στον μετασχηματιστή. Σωστά. Ο μετασχηματιστής, η συντήρηση περιλαμβάνει κάποια πράγματα. Okay. Θες να μας τα πεις? Να σου πω έτσι εντάχει. Έτσι λίγο, ρε παιδί, Ναι, μετάχει. Ας πούμε, δεν αλλάζεις το λάδι, φαντάζομαι, κάτι όμως το κάνεις. Ξέρω εγώ, Ναι, θα σου πω εντάχει τι κάνουμε, ας πούμε, σε ένα μετασχηματιστή με στάσεις, ο οποίος στη δικιά μας περίπτωση και στο δικό μας παράδειγμα. Δηλαδή, άμα θες να με ρωτήσεις κάτι, εσύ με ρωτάς κιόλας. Δεν είμαστε εδώ τώρα Sky. Δηλαδή, είμαστε μια συζήτηση podcast. Άμα σε κάνω και βαριέσαι, μου λες ρε, σε ξεφτερεί. Θέλω να μου πεις αυτό. Και είναι εντάξει, Ναι. podcast, διαδραστικό. Θα σε ρωτήσω αργότερα. Λοιπόν, θέλω να σου πω όσον αφορά το μετασχηματιστή. Επειδή μιλάμε για μετασχηματιστή λαδιού, υπάρχουν μετασχηματιστές λαδιού και ξηρού τύπου. Όσοι είναι ξηρού τύπου είναι μετασχηματιστές που δεν περιέχουν λάδι, είναι το τύλιγμα του μετασχηματιστή, το πρωτεύον και το δευτερεύον. Εμείς τα λέμε πρωτεύον και δευτερεύον γιατί τροφοδοτούνται με μέση στάση, οπότε λέμε πρωτεύον την είσοδο από τη ΔΕΗ. Λοιπόν, οπότε ξηρού τύπου δεν έχει λάδι, δεν έχει, είναι ένας μετασχηματιστής στον αέρα. Αυτά δεν θέλουν συντήρηση. Θέλουν, αλλά πολύ λιγότερη συντήρηση σε σχέση με ένα μετασχηματιστή λαδιού. Μετασχηματιστή λαδιού, εσύ, θα σου πω, ο μετασχηματιστής λαδιού πρέπει να κοιτάς τα λάδια του, πρέπει να κοιτάς τις φίξεις του, πρέπει να κοιτάς γιατί δημιουργούνται θερμοκρασίες. Οι θερμοκρασίες, ξέρεις, ο ατμός κινούσε μηχανές και κινεί ακόμα. Έτσι, οπότε, όταν δημιουργηθούν πολύ ψηλές θερμοκρασίες και το λάδι συμπεριφέρεται πάνω κάτω σαν το νερό. Ναι. Δεν είναι νερό, μην το κάνουμε πάρα πολύ όμως επιστημονικό, γιατί δεν είμαι κιόλας επιστήμονας. Έτσι, για να λέμε τα πράγματα όπως. Να σου πω την αλήθεια τώρα, εγώ δεν ήξερα τι θα πεις. Εγώ νόμιζα θα πεις ότι βλέπεις εκεί με το διαθλασσιόμετρο, σε είχα δει κάτι, είχες δείξει, δεν είχες δείξει? Ναι, κάνουμε γενικά. Για να δείξεις αν το λάδι είναι καλό, ας πούμε. Ναι, για να δεις αν το λάδι είναι καλό, δεν το βλέπεις εκεί. Παίρνεις δείγμα. Το πας, έχουμε εμείς, ρε παιδί μου, στο γραφείο, στην αποθήκη μας, έχουμε ένα όργανο το οποίο του βάζουμε το λάδι που συλλέγουμε από το μετασχηματιστή, το περνάμε μια μέτρηση. Ουσιαστικά τι είναι δύο ακίδες. Πώς λένε, ρε Τζόρτζ, αυτές τις ακίδες? Μετράς τη μόνωση, κατάλαβα. Ναι. Είναι δύο ηλεκτρόδια τα οποία είναι σε μια συγκεκριμένη απόσταση το ένα με το άλλο και αυτό ανεβάζει τάση και ξεκινάει με 1.000, 2.000, 10.000, 20.000. Και βλέπει που υπάρχει υπερπήδηση. Μπράβο, κάποια στιγμή θα γίνει, ρε παιδί μου, θα ιονιστεί, ξέρω εγώ, το κομμάτι αυτό μεταξύ και σου λέει τόση είναι η μόνος του λαδιού, έτσι, η διελεκτρική αντοχή, εν πάση περιπτώσει, του λαδιού. Μπράβο. Οπότε, άμα είμαστε πολύ χαμηλά, σου λέει άλλαξε τα λάδια, ας πούμε, ή βάλε κάτι. Ξέρω, ναι, δεν ξέρω τι τι γίνεται τώρα. Υπάρχει, ξέρω εγώ, κάτι που δουλεύω πάρα πολύ παλιά. Εγώ έχω νιώσει πάρα πολύ άνετα, με βλέπετε, έχω χαλαρώσει. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, κάτι που κάνανε πάρα πολύ παλιά και συνεχίζουν και το κάνουν. Βέβαια, είναι πολύ λιγότεροι οι εταιρείες ή οι άνθρωποι που κάνουν το συγκεκριμένο αντικείμενο πλέον. Τι κάνουνε? Κάνουν μια ανακυκλοφορία λαδιού. Τι κάνουνε? Παίρνουν το λάδι. Πολύ ωραίες λέξεις μάθαμε. Δεν τα ήξερα ούτε εγώ αυτά. Όταν το λάδι δεν είναι καλό. Θέλω να πω σαν επαγγελματίας, όχι ότι είμαι ειδικός, καμία σχέση. Έτσι. Ναι, γιατί σου μιλάω ειδικός τώρα. Εν πάση περιπτώσει, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ανακυκλοφορία. Όταν το λάδι δεν είναι καλό και έχουμε κακή μόνωση, κακή διελεκτρική αντοχή, τι κάνουμε? Τι πρόβλημα έχει το λάδι? Συνήθως έχει υγρασία μέσα και υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία δημιουργούνται μέσα στο λάδι, ξέρω εγώ, μια μαύριλα, ξέρεις, γιατί είναι μέταλλο ο μετασχηματιστής και σιγά σιγά φεύγουν πράγματα, ξέρω εγώ, από το μέτρο, ξεκολλάνε και πάνε κάθονται στον πάτο. Αυτό ανακατεύεται με τη θερμοκρασία κτλ. Γιατί δημιουργούνται θερμοκρασίες, όπως σας λέω, και αυτό το πράγμα φουσκώνει, ξέρω εγώ, ξεφουσκώνει, ανάλογα χειμώνας, καλοκαίρι. Θα σας δώσω και ένα tip τώρα για όσους μας βλέπουν τέτοιο. Όταν ένας μετασχηματιστής. Μόνο εδώ το tip. Subscribe τώρα, subscribe και καμπανάκι. Λοιπόν, όταν ένας μετασχηματιστής λαδιού μείνει χειμώνα πολλές μέρες από λάδι, πολλές μέρες από ρεύμα, δηλαδή για κάποιο λόγο το δίκτυο έχει κοπεί. Ναι. Γιατί έχουμε βλάβη, γιατί έχουμε πρόβλημα χιόνισε, ρε παιδί μου, και μείναμε χωρίς ρεύμα, έτσι. Λοιπόν, μένει ο μετασχηματιστής χωρίς ρεύμα. Τι κάνει? Παγώνει. Τι κάνει το λάδι όταν παγώσει? Σαν το νερό. Θα κάτσει. Ναι. Εάν εμείς το καλοκαίρι που του κάναμε συντήρηση δεν είδαμε, ξέρω εγώ, δεν δώσαμε πολύ σημασία στη διαρροή που υπήρχε πάνω στο μετασχηματιστή το καπάκι, γιατί είναι πολύ λίγο και λες, έλα μωρέ, και τι έγινε? Θα πάει να ξαναδώσει το δίκτυο να έρθει το ρεύμα και θα προσπαθήσει να δώσει και δεν θα παίρνει ποτέ ο μετασχηματιστής. Γιατί δεν θα παίρνει? Γιατί θα έχει κάτσει το λάδι, θα έχει φύγει από τον Buchholz και με αυτόν τον τρόπο δεν θα έχει λάδι στην πραγματικότητα. Θα έχει φύγει από το Buchholz, δηλαδή από τον αισθητήρα που βλέπει αν έχει λάδι. Δηλαδή, και δεν θα παίρνει μπρος γιατί θα νομίζει ότι είναι άδειος. Θα είναι πιο κάτω, γιατί στην πραγματικότητα το χάσει το λάδι. Το χάσει δεν σημαίνει ότι κάπου πήγε το λάδι. Ναι. Okay. Οπότε ακριβώς αυτό είναι τέλος πάντων τέτοιο. Οπότε το tip ποιο είναι? Ότι όταν το καλοκαίρι βλέπουμε ή γενικά όταν βλέπουμε ότι υπάρχει διαρροή, πρέπει να προσέχουμε για να είμαστε έτοιμοι ότι την επόμενη φορά που θα μείνουμε μέρες
πηγαίνουμε με ένα τενεκέ ή και 2 λάδι μαζί μας, γιατί μπορεί να μην ξαναπάρουμε τα σχηματιστή. Λοιπόν, σου έχουμε μια έκπληξη τώρα. Βέβαια, το σετάραμε το κινητό του να πάρουμε τηλέφωνο τον Καρυπίδη, οπότε δεν είναι και πολύ έκπληξη. Αλλά σου έχω μια έκπληξη τώρα. Αν είχες μια ερώτηση να κάνεις στον Καρυπίδη, ποια θα ήταν αυτή? Μου βάζει δύσκολα. Γενικά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος από αυτά που έχω δει ξέρει πάρα πολλά πράγματα. Θα μπορούσα να του κάνω άπειρες ερωτήσεις. Θέλω να τον ρωτήσω γιατί ασχολείται με τις ανανεώσιμες πηγές, δηλαδή με αυτά τα προγράμματα και προσπαθεί και βοηθάει και κάνει. Πάρτε ένα τηλέφωνο. Και δεν ασχολείται με τα υδραυλικά, ξέρω εγώ, ή με τα ψυκτικά, δεν ξέρω. Okay. Λοιπόν, τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο Σταύρος Καρυπίδης είναι στη Σαγκάη. Και τον πήρα τηλέφωνο πριν λίγο στη Σαγκάη, αυτή τη στιγμή είναι 12 και. Τι 12, μία κοντά. Και μου είπε ο άνθρωπος με πολύ χαρά, μου λέει: πάρε με τηλέφωνο, μην κολώνεις πουθενά, πάρε με τηλέφωνο. Φαντάζεσαι τώρα να μην δουλεύει. Όχι. Το αισθάνομαι, είμαστε έτοιμοι. Όλα καλά. Είμαστε πολύ έτοιμοι. Χτυπάει. Ναι. Ωραία. Για να δούμε. Καλησπέρα, Σταύρο Καρυπίδη, από τη Σαγκάη που ξέρουμε πως βρίσκεσαι. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο τον Βλαδίμηρο, τον ειδικό στους μετασχηματιστές και στη συντήρηση φωτοβολταϊκών πάρκων. Λοιπόν, θέλει να σε ρωτήσει μια ερώτηση μόνο για σένα. Βλαδίμηρε, πάμε. Καλησπέρα, κύριε Σταύρο. Γεια σου, Βλαδίμηρο, τι γίνεται, καλησπέρα. Καταρχήν. Καλημέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, καταρχήν σας ευχαριστώ πάρα πολύ που συζητάμε. Η ερώτηση που είπα και πριν στα παιδιά ότι θέλω να σας κάνω είναι γιατί τελικά ασχοληθήκατε και ασχολείστε με τις ανανεώσιμες και ό,τι έχει να κάνει με την ενέργεια και δεν ασχοληθήκατε με ό,τι άλλο, τέλος πάντων. Υπάρχουν εκατομμύρια εργασίες που θα μπορούσε να κάνει οποιοδήποτε. Γιατί ασχοληθήκατε τόσο πολύ και το συζητάτε και το δείχνετε αυτό, τέλος πάντων, προς τα έξω στον κόσμο, με τον τρόπο σας προφανώς και που τέλος πάντων σε όλους αρέσει, γιατί εγώ σας παρακολουθώ και. Ωραίο. Καλή ερώτηση. Πολύ καλή και θα σου πω τι έγινε. Εγώ εμείς έχουμε το τεχνικό γραφείο, εγώ έχω την άδειά μου του ηλεκτρολόγου από το 1996. Οπότε μέσα σε αυτά τα χρόνια πάντα είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Τις είχα δει και κάπου εκεί στο 12, 11, 12 που γινόταν ένα μεγάλο μπαμ, δεν έδωσα τόσο σημασία. Και κάποια στιγμή όταν το 23, το 20, 21, 22 κάπου εκεί ξεκίνησε το πράγμα με τα φωτοβολταϊκά και έβαλα ένα φωτοβολταϊκό στο δικό μου και είδα τη διαφορά την τεράστια που υπάρχει στην αλλαγή της ζωής κάποιου ανθρώπου όταν μπει σε αυτό το χώρο των φωτοβολταϊκών, τότε άλλαζα τη δική μου ζωή και άλλαξα και τη ζωή, άλλαξαμε και τη ζωή του συνεταίρου του Γιάννη και είπαμε ότι αυτό πρέπει να το κάνουμε και για τους πελάτες μας, γιατί εμείς θέλουμε να βοηθάμε τον κόσμο, να βοηθάμε τους πελάτες μας να αλλάξουν τη ζωή. Επίσης κάπου εκεί ήταν. Επίσης κάπου εκείνη την περίοδο που γνωριστήκαμε κιόλας. Πες την αλήθεια στον κόσμο, εδώ στο Πανελλήνιο κοινό. Ναι, εκεί κάπου ήταν όταν ξεκίνησε όλο το πράγμα αυτό. Δώσα και το Μπάμπι και πάμε πάρε από το. Είναι ο αποκλειστικός και μοναδικός τεχνικός μας της εταιρείας τελεχομηχανικής μας. Γιατί όλα τα συστήματα που στείλουμε στείλονται με τη βοήθεια του Μπάμπη. Να πούμε εδώ ότι έχουμε και μια πρωτιά με τον Καρυπίδη για την καμπίνα στην Ξάνθη. Είναι ανακοινώσιμο, το λέμε αυτό, ότι είναι η πρώτη στη δράμα που θα μπει? Ναι, ανακοινώσιμο φυσικά, ναι, έχει μπει. Περιμένουμε τώρα τις διαδικασίες από το ΔΔΕ για την ενεργοποίηση, γιατί εκεί είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα, Βλαδίμηρε. Δεν είναι ο κόσμος και ο κόσμος θέλει να βάλει. Και εταιρείες υπάρχουν πανελλήνια που μπορούν να αναλάβουν σε οποιαδήποτε σημείο της Ελλάδας να βάλουν φωτοβολταϊκά. Τα μεγάλα προβλήματα είναι από τον κρατικό μηχανισμό και τη δυσκολία που έχει γίνει, τις δυσκολίες που μπαίνουν όσον αφορά την ενεργοποίηση. Εμείς τώρα έχουμε ένα έργο το οποίο έχει και μπαταρίες και υποτίθεται ότι ένα μεγάλο έργο 100 kW μπαταρία, 200 κιλοβατόρες αποθήκευση. Έπρεπε να έχει προτεραιότητα στο να εξετάζεται και η σήμασή του και όλα τα υπόλοιπα, πράγμα που δεν το βλέπουμε να γίνεται. Οπότε όλα μαζί παίζουν στον κουβά, είτε έχουν μπαταρίες είτε δεν έχουν. Και όταν
θα δει ο ΔΔΕ, τότε ξεκινάει και γίνεται το έργο. Να σας κάνω και μια δεύτερη ερώτηση τότε, εφόσον φτάσαμε εδώ. Καταρχήν να είμαι τουλάχιστον πληθυντικό, γιατί αισθάνομαι μεγάλος. Όχι. Πάρτα. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να κάνω τότε μια δεύτερη ερώτηση. Είναι ακριβώς η συνέχεια. Είναι ότι εάν Σταύρο Καρυπίδη, έχεις μετανιώσει ποτέ που ξεκίνησες και ασχολείσαι με αυτό το αντικείμενο και τέλος πάντων το επικοινωνείς και με τον κόσμο. Γιατί άλλο να το κάνεις, υπάρχουν πάρα πολλοί εκεί έξω που ασχολούνται με διάφορα επαγγέλματα. Εσύ όμως το δείχνεις και έξω. Δηλαδή, εγώ σε ξέρω σαν τον κύριο Σταύρο, εν πάση περιπτώσει, από το κινητό μου, από το προφίλ, ξέρω εγώ, που έχεις, ας πούμε, στα social. Θα σου πω και πώς ξεκίνησα να το κάνουμε αυτό. Διαπίστωσα κάποια στιγμή ότι οι πελάτες οι οποίοι ερχόταν στην επιχείρηση τη δική μας είχαν στρεβλή άποψη για το τομέα της ηλεκτρολογίας και για το τομέα των μηχανικών και γενικά παίρνανε πληροφορίες από τον μπατζανάκι τους, από τον κουμπάρο τους και από τον Μπαρμπαμίτσο το τεχνικό, ο οποίος ήταν 40 χρόνια, 50 χρόνια ξέρω εγώ στη δουλειά, χωρίς όμως ήταν μόνο εμπειροτέχνης, να το πω έτσι. Σωστά. Και διαπιστώσαμε ότι αυτή ήταν η πληροφόρηση που είχε ο κόσμος και είπαμε ότι αυτό δεν μπορεί να γίνεται. Δηλαδή είμαστε το 2020, 2021-2022, θα βγούμε έξω και θα πω στον κόσμο, με τη βοήθεια των παιδιών βέβαια το έκανα αυτό, γιατί εγώ δεν είχα μεγάλη τέτοια τεχνολογία αυτή να κατεβάζω, να βίντεο, να τα φτιάχνω, να τα μοντέρω και να τα βάζω. Και θα πούμε στον κόσμο ότι ξέρεις, η πραγματικότητα είναι αυτή και ότι αν θέλεις να βάλεις μια ενδιαφερότητα θα σου αλλάξει τη ζωή σου, αν θέλεις να βάλεις ένα φωτοβολταϊκό θα έχεις αυτά τα ωφέλη. Υπάρχουν αυτά τα προγράμματα. Ξέρεις πόσος κόσμος μου παίρνει τηλέφωνο και μου ρωτάει και μου λέει δεν το ήξερα με αυτό το πρόγραμμα, το χάσαμε για την επιδότηση των αντιβιωτικών. Δεν το ξέραμε ότι νομίζαμε ότι το εξοικονομώ, ξέρω εγώ, το παίρνουν μόνο αυτοί που είναι γνωστοί με τους βουλευτές και με τους δήμαρχους. Δηλαδή ο κόσμος θέλει πληροφορία, δεν την έχει η πληροφορία αυτή. Εμάς η δουλειά μας βοηθάει πολύ να το βγάλουμε το φτιάξουμε, γιατί έχουμε αρκετή δραστηριότητα και έχουμε και κάποια πεδία, αντλίες θερμότητας, φωτοβολταϊκά, φυσικό αέριο και προγράμματα εξοικονομού, προγράμματα επιδοτούμενα, τα οποία τα δουλεύουμε και κάθε μέρα τα περισσεύουμε. Αυτά. Εμένα μου αρέσει η δουλειά μου, την αγαπάω, τη γουστάρω. Δεν το βλέπω σαν δουλειά. Δηλαδή το πρωί που ξυπνάω, δεν λέω, όχι, μωρέ, τώρα θα πάω στη δουλειά μου. Το κάνω επειδή μου αρέσει. Σταύρο Καρυπίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Να είστε καλά και ανοιχτή πρόσκληση στο Energy Talks. Ναι. Να ξέρετε ότι και εσύ, Μπαμπή, και ο Βλαδίμηρος, πιστεύω ότι εγώ να βοηθάμε τα παιδιά, τα νέα, να μπουν στο τεχνικό των κλάδων, γιατί έχει τεράστια έλλειψη ο κλάδος από χέρια, από παιδιά που θέλουν να αγαπάνε αυτή τη δουλειά για να μπουν μέσα στη δουλειά αυτή και να ξέρουν ότι θα φάνε γλυκό ψωμί όλοι οι τεχνικοί, οι υδραυλικοί, οι άνθρωποι που ασχολούνται με τα ηλεκτρολογικά και όσο πιο πολύ εξειδίκευση έχεις, τα επόμενα χρόνια θα φας γλυκό ψωμί, θα ζήσεις με τη δουλειά. Εκατομμυριούχος δεν θα γίνεις, αλλά θα μπορείς να κάνεις κάποια πράγματα για να ζήσεις την οικογένειά σου χωρίς να παρακαλάς τον καθένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σταύρο, για την παρέμβαση. Τα λέμε και από κοντά. Πότε γυρνάς? Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια και όταν επιστρέψετε θα μιλήσουμε, θα κάνουμε και ένα podcast μαζί. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, κύριε Σταύρο. Γεια χαρά. Εσύ το παρατηρείς πρώτα απ' όλα αυτό, ότι τα νέα παιδιά, ας πούμε, δεν προσελκύονται, ας πούμε, από τεχνικές δουλειές. Όχι μόνο από ηλεκτρολογία. Από ψυκτικός, υδραυλικός, ηλεκτρολόγος, συμπολιτής. Εγώ νομίζω τελευταία έχει αλλάξει λίγο αυτό. Στρέφονται λίγο τα παιδιά προς αυτά τα επαγγέλματα. Εγώ, αν θέλετε την άποψή μου, αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι η κάθε εποχή γεννά και συγκεκριμένα επαγγέλματα. Εγώ εσένα σε συμπαθώ συνέχεια πιο πολύ όταν σε γνωρίζω. Γιατί τώρα που κάνω τη συζήτηση που του φέρνω όπου θέλω, βλέπω ότι έχει φοβερές απόψεις. Γιατί αυτό που λέει δεν είναι μίζερο. Δεν έγινε, όλα δεν έρχεται, τεμπέληδες είναι όλοι. Ναι. Ξέρω εγώ, είναι πολύ to the point. Ναι. Το ακούω, εννοείται. Γιατί αν αναλογιστείτε, όταν το
το 15, το 17, το 12, όταν τέλος πάντων η οικοδομή και γενικά το τεχνικό επάγγελμα Έπεσε. πονούσε πάρα πολύ. Και εγώ το ξέρω από πρώτο χέρι, γιατί και εμένα ο πατέρας μου έτσι είναι χτίστης, ήταν χτίστης. Okay. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι αυτή ήταν η κυρία δουλειά του και ξέρω πώς είναι. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή. Κρύο, ζέστη, έτσι. πας εκεί. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Ναι. Ήταν Να σας μια πω εποχή... κάτι που δεν το έχω πει σε κανένα, δεν το ξέρετε. Θα το πω on air, θα το πω on air, θα το πω. Πες το. Έχω δουλέψει στην οικοδομή, μην φανταστείτε ότι δούλευα χρόνια. Έχω δουλέψει στην οικοδομή κάτι καλοκαίρια. Νομίζω μου το έχεις πει. Κάτι καλοκαίρια. Δεν το έχω πει on air, ρε παιδί μου. Ναι, συγγνώμη. Κάτι καλοκαίρια, α πούμε, έχω πει με το γείτονά μου το Λάμπρο, φιλιά στο Λάμπρο, που αν είναι. Φιλιά στο Λάμπρο, ναι. Λοιπόν, και μια μέρα επίτηδες ήθελε να με τεντώσει. Τώρα ήταν προϊστάμενος μου ο Λάμπρος. Ο Λάμπρος. Φαντάσου φάση, τέλος πάντων. Ήταν πολύ ωραία φάση, καλά περνάγαμε λοιπόν. Και είχαν έρθει οι ντουζιέρες. Οι ντουζιέρες ήταν από. Πώς λέγεται αυτό το υλικό, ρε παιδί μου? Όχι πορσελάνη. Νομίζω πορσελάνη. Τέλος πάντων. Το γύψος, ρε παιδί μου, αυτό το πολύ πολύ βαρύ, ας πούμε. Δεν ήταν μπανιέρες πολυεστερικές. Ήταν πολύ βαρύ. Και μου λέει, Ξεφτέρης, ναι, ξεκινά να κουβαλάς τις ντουζιέρες. Λέω, εντάξει, πόσο δύσκολο είναι. Τώρα η οικοδομή δεν έχει ασανσέρ. Προφανώς. Στις σκάλες, ξέρω εγώ, περνάνε τα μάρμαρα που πρέπει να πατήσεις πρώτο, τέταρτο σκαλοπάτι, γιατί δουλεύουν 7 συνεργεία μαζί. Εκείνη την περίοδο προ-κρίσης γινόταν χαμός. Και παίρνω τις ντουζιέρες και πηγαίνω και λέω, τι, και στην τέταρτη ντουζιέρα έχω φύγει. Τελείω. Πονάει η μέση μου, πονάει τα χέρια μου. Λέω, ρε φίλε, τι με έβαλες να κάνω, το λέω. Είσαι τρελός. Και μετά τις παίρναμε και οι δύο, ξέρω εγώ. Αλλά θεωρώ ότι εκείνη η περίοδο θα συνεχίσει αυτό που έλεγες. Θεωρώ ότι η εμπειρία μου, ξέρω εγώ, τα 2-3 καλοκαίρια, ξέρω εγώ, 5 μήνες συνολικά, δεν ξέρω πώς ήταν στην οικοδομή. Θεωρώ ότι με έχουν βοηθήσει στη ζωή μου πάρα πολύ. Και το λέω εγώ από ποια θέση. Είμαι 41 χρονών, ξέρω εγώ, έχω καταφέρει 5-6 πράγματα, λίγα για μένα, αλλά εντάξει, ξέρω εγώ, ο καθένας συγκρίνεται με τον εαυτό του χθες και προχθές. Σωστά, και θέλω να σου πω ότι αυτή τη στιγμή είμαι 40 χρονών. Θεωρώ πολύ χρήσιμο αυτή την εμπειρία, γιατί κατάφερα να μιλήσω, ξέρω εγώ, με ανθρώπους που δεν θα είχα άλλη φορά τη δυνατότητα να συνεννοηθώ. Έμαθα να συνεννοούμε με ανθρώπους που ίσως δεν ξέραμε την ίδια γλώσσα. Συνειδητοποίησα ότι ένας άνθρωπος μπορεί με έναν καλό λόγο να σε βοηθήσει, που δεν έχει κανένα καημό άλλος. Άμα δεν έχεις ρεύμα, εσύ να πας από την παλαντέζα του. Άμα είσαι λίγο φιλικός και λίγο γλυκός, θα τον κάνεις. Ή μπορεί ο άλλος να μην ξέρει τη γλώσσα του, αλλά να είναι μετανάστης, ξέρω εγώ, από την Βουλγαρία, από την Πολωνία, δεν παίζει καμιά χώρα του πρώην Σοβιετικού μπλοκ, και να σνομπάρεις εσύ λίγο, να λες αυτός είναι μετανάστης, ξέρω εγώ, και να είναι τόπι ηλεκτρολογάρα, να μην καταλαβαίνεις τι κάνει, ας πούμε, ο τύπος. Να λες, ρε φίλε, τι αυτοματισμό έκανε, ξέρω εγώ, στις αυτονομίες, ξέρω εγώ, επάνω. Και να συνειδητοποιήσεις τέλος πάντων ότι πρέπει να παίζεις μπάλα χαμηλά. Και ότι δεν ξέρεις τίποτα, ξέρω εγώ. Οπότε φούλον οικοδομή. Έτσι. Πάμε και για την εποχή που γεννάει ανάγκες και δεν ξέρω τι έλεγες. Γενικά αυτή είναι η άποψή μου, ότι η κάθε εποχή, δηλαδή η εποχή εκεί μέχρι το 2004, εκεί το 2005-2007, που λέγαμε τις παχές αγελάδες, έτσι που εδώ πέρα. Παπαρίζου, My Number One, Euro 2004, τι λέμε τώρα. Σωστά, ναι. Πολύ όμορφα πράγματα. Τότε γεννούσε πάλι τεχνικούς εκείνη η εποχή, γιατί τότε υπήρχε ανάγκη από τεχνικούς, έτσι, υπήρχε ανάγκη από χέρια. Μετά ήρθε η κρίση που, καλώς ή κακώς, εμείς περάσαμε, η δικιά μας γενιά, πέρασε μια πάρα πολύ δύσκολη κρίση, μια δύσκολη εποχή, που αυτό μας έκανε κακό εμέρη, γιατί μας έφτασε μέχρι εδώ, με αποτέλεσμα να μην μπορεί σήμερα. Εγώ, αν θέλω να πάω να αγοράσω ένα καινούργιο αυτοκίνητο, δεν μπορώ, η Χαράλαμπε, έτσι είναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Κατάλαβες. Καλά, και τα αυτοκίνητα βέβαια έχουν πάει έτσι στο Θεό. Έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά θέλω να σου πω ότι. Ο πατέρας μου στα 35 του, όμως 37, πήγε και αγόρασε σπίτι. Αυτό θέλω να σας καταλάβεις. Άλλες εποχές, άλλα λεφτά, αλλιώς άλλη τρόπη. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μετά ήρθαν οι εποχές της κρίσης, όπου το τεχνικός κλάδος γενικά πέρασε πάρα πολύ δύσκολα, και τότε θυμάμαι πάρα πολλούς φίλους μου που ψάχνανε να μπουν στο δημόσιο, στην αστυνομία, στο στρατό. Αυτές οι δουλειές ευδοκιμούσαν εκείνη την εποχή, και τώρα έχει αλλάξει πάλι. Φεύγουν από το στρατό και έρχονται στον ιδιωτικό τομέα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή ο ιδιωτικός τομέας είναι αυτός που πληρώνει καλά, έχει δουλειά, έχει προοπτική, και σου λέει ότι σήμερα. Και πάλι όμως μιλάμε για σήμερα, γιατί τίποτα από αυτό που συμβαίνει σήμερα δεν σου εξασφαλίζει ότι αύριο θα είναι όλα τέλεια, έτσι. Βέβαια. Όλα είναι ένα νόμισμα, το στρίβεις, το βάζεις εδώ κάτω και λες, εγώ θα επιλέξω αυτή την πλευρά. Άμα ήταν έτσι εύκολα, ήξερα κι εγώ. Έτσι, το θέμα είναι να μην ξέρεις τι θα γίνει αύριο. Άμα ξέρεις τι θα γίνει αύριο, τα λέγαμε. Οπότε στην ερώτησή σου για το εάν η νέα γενιά είναι
βλέπει αυτό, να ξέρετε ότι έμαθα, γιατί έχω πολλούς γνωστούς ότι στα ΕΠΑΛ, που στις τεχνικές σχολές, εν πάση περιπτώσει, έρχονται παιδιά τα οποία έχουν μεγαλώσει και έχουν γίνει πολύ μεγάλα τα τμήματα ηλεκτρολόγων, υδραυλικών, δεν ξέρω τι άλλο κάνουν, εν πάση περιπτώσει, τα παιδιά εκεί πέρα, μηχανικών αυτοκινήτων, ίσως και λιγότερο, αλλά όσον αφορά τους ηλεκτρολόγους, παιδιά, έχω μάθει ότι είναι γενικά πολύ μεγάλα τμήματα πλέον και αυτή τη στιγμή φέρνει η αγορά πολύ κόσμο. Okay. Οπότε είναι η εποχή που θα έρθουν. Βέβαια, μας έχει κάνει και πάρα πολύ κακό. Κάποιες οι εταιρείες delivery, έτσι, οι οποίες δίνουν σε αυτά τα παιδιά 18 χρονών, δίνουν μισθούς, οι οποίες στην πραγματικότητα στο δικό μας τομέα δεν μπορεί να τον έχεις από την αρχή της καριέρας σου. Δηλαδή, δεν μπορεί να έρθει στην εταιρεία μου και να πεις: εγώ δεν ξέρω τίποτα και θέλω 1,5 χιλιάρικο και 2. Έτσι. Αυτό είναι μια αλήθεια και το βλέπετε κι εσείς, γιατί κι εσείς έχετε μια επιχείρηση που τρέχετε. Δεν μπορεί να σε χτυπήσει κάποιος στην πόρτα 18 χρόνων: γεια σας, τάδε, ξέρω εγώ, θέλω 1.800 ευρώ. Δεν γίνεται, γιατί δεν μπορεί να σου παράγει και αυτό. Πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια πόλωση, ας πούμε. Πολλοί άνθρωποι το βλέπουν παιδιά, έτσι. Δεν ξέρω αν τους το λένε οι γονείς στο σπίτι ή αν το βλέπουν, ας πούμε, με μια ματιά διαφορετική. Όταν βγαίνουν στην αγορά εργασίας, δεν σκέφτονται ότι εμένα για να πάρω 1.500 ευρώ πρέπει να παράγω τουλάχιστον τα διπλά. Παράγεις τα διπλά μέσα στο μήνα. Και εγώ δεν σου λέω, γιατί εγώ δεν έχω επιχείρηση να σας πω ότι έχω επιχείρηση, άρα ξέρω πώς δουλεύει 100% να σας πω. Είμαι όμως αρκετά χρόνια, είμαι πάνω από 10 χρόνια στην εταιρεία που βρίσκομαι σήμερα. Οπότε ξέρω, ρε παιδί μου, πλέον πώς δουλεύει το πράγμα. Έχω δηλαδή την επικοινωνία με τους ανθρώπους μου, οπότε γνωρίζω πώς δουλεύει. Αλλά όταν κάποιος σου χτυπάει την πόρτα και σου λέει: ρε φίλε, θέλω 1,5 χιλιάρικο, πρέπει να είναι έτοιμος να σου παράγει 3, μπορεί. Ναι. Για μένα δεν είναι τόσο απόλυτο όλο αυτό, αλλά θα προσθέσω και μία. Τι εννοώ, θα προσθέσω και το κάποια στιγμή μπορεί να σου παράγει 3, κάποια στιγμή μπορεί να σου παράγει 30. Θέλω να πω ότι δεν μπορεί να πάρει το ρίσκο ο εργαζόμενος, ή αν πάρει ρίσκο ο εργαζόμενος, πρέπει να πάρει αντίστοιχα και κάποιο όφελος. Μετά, πώς λέγεται, κάποια απόδοση. Ναι. Δεν χρειάζεται να είναι όλη η απόδοση, μπορεί να είναι ένα 10%, ένα 5%, ένα 7%, δεν ξέρω εγώ τι. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Μην την πατάτε. Δηλαδή, το τυράκι το είδες, τη φάκα την είδες. Τι θέλω να πω. Και είναι σαν να μιλάω τώρα στο παιδί μου, στην κόρη μου, ή σαν να μιλάω, ξέρω εγώ, στο γιο μου. Αν σπουδάζεις, είναι να κάνεις και part-time delivery. Συμφωνώ. Να βγάζεις με 3 ώρες, ρε φίλε, τα λεφτά που χρειάζεται για να μην περάσει ο μήνας. Τέλειο, φοβερό. Εννοείται, μας χρειάζεται κιόλας. Όταν όμως είσαι 22 χρονών, έχεις σπουδάσει και κάνεις μια δουλειά που δεν σου μαθαίνει τίποτα, εκεί πρέπει να το δεις πολύ συνειδητοποιημένα. Δηλαδή, θα παίρνω 2,5 χιλιάρικα τώρα εγώ, αλλά δεν αποταμιεύω γνώση. Δεν αποταμιεύω skills. Δηλαδή, εγώ τι σου είπα το καλοκαίρι, εκείνο που πήγα, τα καλοκαίρια που πήγα στην οικοδομή. Τι έμαθα? Έμαθα να μιλάω, ρε φίλε, είτε είσαι του αλωνιού είτε του σαλονιού. Μπορούσα να μιλήσω στον εργολάβο και μπορούσα να μιλήσω και στον πολιτικό μηχανικό και μπορούσα να μιλήσω και στον μάστορα που έβαζε τα σκαλοπάτια με τα τσιμέντα. Δηλαδή, αυτό είναι αξία ανεκτήμητη. Μπορούμε να το καταλάβουμε. Αν, ας πούμε, πήγαινα σεζόν εγώ αντί για την οικοδομή, δεν θα βγάζα παραπάνω λεφτά? Πολλά παραπάνω. Έτσι. Και ανάλογα και που θα πήγαινε. Θα είχα και εμπειρίες πιο πολλές. Εννοείται αυτό. Ναι. Δεν τα λέμε. Ναι. Θέλω να πω όμως ότι θα έμενε κάτι στο τέλος. Εγώ να ξέρεις. Πάλι θα έμενε πολύ. Ναι. Κάτι θα έμενε. Πώς θα έμενε κάτι, άμα πάω να δουλέψω σεζόν σε ένα ξενοδοχείο? Δεν κατηγορώ τίποτα μαζί σας. Είμαι φουλών, έτσι. Φουλών εγώ με την νεολαία, φουλών να τα κάψετε όλα μαζί σας. Απλά θέλω να πω με πολύ αγάπη και ενδιαφέρον. Εννοείται. Τι θα έμενε, ρε φίλε? Τώρα το έχουμε εκτραχύνει το πράγμα εδώ, έχουμε γράψει για υποσταθμούς και για κυψέλες, ας πούμε, αλλά και πάμε και λέμε για τα ξενοδοχεία. Αλλά τι θα μείνει? Πας εσύ στη σεζόν. Τώρα, ας πούμε, κάτω δουλεύεις με social media, καταπιάνεσαι, φιλόλογος πράγμα. Κάνεις εκείνο, κάνεις το άλλο. Δεν έχεις αυτοπεποίθηση. Αύριο κάτι γίνεται, ρε παιδί μου, σταματάνε όλα. Δεν έχεις αυτοπεποίθηση περισσότερη. Απλά τώρα θα το βαθύνουμε πολύ, νομίζω. Παίζουν πολλά ρόλο το πώς μεγαλώνεις, το τι ακούς, αλλάζουν οι γενιές. Τώρα τη Gen Z που ακούμε, ας πούμε, πολύ. Ναι, πλέον που είναι τα πιο νέα παιδιά. Εγώ δεν είμαι Gen Z, είμαι κι εγώ. Όχι. Η Gen Z. Το 90 δεν είσαι εσύ? Το 90 ακριβώς. Εγώ είμαι το 93, είμαστε πολύ κοντά. Άρα δεν είμαστε το 85, είναι παππούς. Εμείς είμαστε. Κάπως αλλιώς μας λένε, τώρα κι εγώ δεν τα ξέρω. Νομίζω, ναι. Δεν ξέρω, έχουν άλλες προσλαμβάνουσες και περιμένουν άλλα πράγματα. Επειδή σπουδάζουν οι περισσότεροι από αυτούς, έχουν άλλες απαιτήσεις. Και οι απαιτήσεις ξεκινάνε από την αρχή. Οπότε νομίζω ότι είναι και από το σπίτι τι παίρνεις πολλές φορές. Τέλος πάντων. Μπορεί να έχουν περισσότερο, αλλά έχουν
Τώρα πάνε όλα κύκλος, μεγαλώνουν και τα έξοδα, έχουν μεγαλώσει όλα, έχουν αυξηθεί. Οπότε οι απαιτήσεις μεγαλώνουν. Δεν ξέρεις πώς το βλέπει ο καθένας, αυτό εννοώ. Πάντως, όσον αφορά εμένα, να ξέρετε ότι κάθε φορά που έκανα οτιδήποτε, ό,τι και αν έκανα σαν επαγγελματική, γιατί δεν έκανα πάντα τον ηλεκτρολόγο, έτσι, έχω κάνει και άλλες δουλειές. Πάντα έλεγα στον εαυτό μου, στα 50 μου θα ήθελα να το κάνω αυτό. Πάντως είναι πολύ ωραίο αυτό και που σου αρέσει η δουλειά σου. Ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, κάθε φορά. Φαίνεται πρώτα απ' όλα λαμποκοπάει και στα βίντεο. Δεν γίνεται αλλιώς. δεν γίνεται. Κάθε φορά η ερώτηση μου ήταν αυτή στον εαυτό μου και κάθε φορά. Δηλαδή, εγώ σήμερα είμαι εδώ, κάνω αυτή τη δουλειά που κάνω σήμερα, είμαι σε αυτή την εταιρεία και βλέπω τον εαυτό μου και σε 10 χρόνια πάλι εδώ. Ναι. Δεν ξέρω αν θα είμαι εδώ, γιατί οι άνθρωποι είμαστε, μπορεί οτιδήποτε να συμβεί. Αλλά θέλω να πω ότι. Δεν δεσμεύεσαι. Απλά λες ότι εμένα με φαντάζομαι εδώ. Ναι. Αυτό γιατί το λέω. Γιατί αν μεθαύριο δημιουργηθεί ένα πρόβλημα του τύπου είμαστε σε μια δουλειά που δεν βγαίνει με τίποτα. Που χρειάζεται να ανεβάσουμε τον νηπτήρα στον 7ο όροφο και ο 7ο όροφος έχει 50 δωμάτια. Κατάλαβες. Ντους. Ωραία. Και χρειάζεται να ανεβάσουμε στον 7ο όροφο 50 ντους και πρέπει να τα κάνουμε σε 2 μέρες. Άλλο θα γυρίσει, α πει, φίλε, εμένα. Εγώ πάω να φύγω. Εγώ θα σε κάνω πλούσιο. Κατάλαβες, γιατί έτσι λειτουργεί ο κόσμος έξω. Εγώ, επειδή βλέπω τον εαυτό μου και σε 10 χρόνια πάλι εδώ, και εμένα είναι απλά ένα εμπόδιο. Κατάλαβες. Αυτό το βλέπω στη δικιά μου τη δουλειά. Προφανώς και εκεί καλά θα έκανες και θα έλεγες, αν είχες ας πούμε αυτό το πράγμα το 2026, θα έπρεπε να έρθει γερανός, ρε φίλε, να τις μοιράσεις τις ντουσιέρες. Εντάξει, εμείς μιλάμε για το πριν το 2000, έτσι. Εγώ ένα παράδειγμα έδωσα. Θα μπορούσα σε αυτό το παράδειγμα να σου το πω ηλεκτρολογικά. Μπορεί να χρειαστεί, ξέρω εγώ, να πει. Τύπου, για να σε διακόψω, δεν φαντάζεσαι τον εαυτό σου πακετά στα 50 και λογικό. Okay. Ναι, μα δεν το κάνω. Αυτό είναι μια δουλειά η οποία τη σέβομαι πάρα πολύ. Όλες οι δουλειές είναι πάρα πολύ σημαντικές και είναι και πάρα πολύ δύσκολες. Δηλαδή, εγώ δεν θα μπορούσα να κάνω και να κάνω αυτή τη δουλειά, παρόλο που έχω μηχανή, οδηγάω και κινούμαι στην πόλη και τέτοια. Παιδιά, εγώ δεν θα μπορούσα να είμαι τόσες πολλές ώρες πάνω στη μηχανή. Φοβάμαι, ρε παιδί μου, γενικά έχω πέσει αρκετές φορές και ξέρω πώς είναι. Και εγώ έχω πέσει. Κατάλαβες. Οπότε. Respect σε όλους τους πακετάδες. Δεν το λέμε γι' αυτό. Λόγω αυτού, ρε παιδί μου. Αλλά βλέπω τον εαυτό μου και θα ήθελα, ξέρω εγώ, γι' αυτό κάνω την ερώτησή μου, στα 50 μου θα ήθελα να το κάνω αυτό. Για απάντηση μου είναι όχι. Τι θα ήθελα να κάνω, αυτό που κάνω, αλλά ακόμα καλύτερα. Λιγότερες κινήσεις, περισσότερη παραγωγή. Μπορώ να το κάνω, αυτό θέλω. Τέλος πάντων είναι. Ο άνθρωπος εδώ. Ναι. Να το πούμε. Είναι φακ αυτό. Είναι φακ αυτό, τέλος πάντων. Δηλαδή ότι είναι πολύ επικίνδυνο να παίρνεις πολλά λεφτά από νωρίς, γιατί εγώ έχω πάει σε πολλές δουλειές. Όχι πολλές. 2-3 δουλειές έχω πάει. Τι θα έχεις μετά. Όχι, θα σου πω τώρα αυτό, θα σου πω. Ότι έχω πάει σε 2 δουλειές. Μπορεί να είναι και 3 και δεν κοίταγα τα λεφτά και τα είχα ανάγκη. Έτσι ήμουνα μόνος μου, δεν είχα από κάπου εισόδημα, δεν υπήρχε κάτι. Απλά έμενα με τη γιαγιά μου τότε, αντί να μένω μόνος μου και να νοικιάζω και να έχω ανάγκη, ας πούμε, κάποιον. Λέω θα μείνω με τη γιαγιά μου λίγο ακόμα και θα δουλέψω σε εκείνη τη δουλειά, γιατί θα μάθω 5 πράγματα που θέλω να ξέρω. Ή ότι το έβλεπα τελείως στρατηγικά. Εγώ φαντάζομαι τη ζωή μου, που από μικρός φανταζόμουν ότι μάλλον θα κάνω κάτι δικό μου. Δεν το είχα στο μυαλό μου και το έκανα. Λέω τι γνώσεις θέλω να έχω, ξέρω εγώ, μέχρι τα 30. Δεν μπορώ να είμαι ηλεκτρολόγος και να μην ξέρω πίνακες. Θα πάω να δουλέψω, ξέρω εγώ, σε ένα πινακά. Ναι. Πας εκεί, λέει ρε φίλε, δεν χρειάζομαι άτομο. Εγώ θέλω να μάθω πολύ, ξέρω εγώ, να κάνω πινακές. Άμα μου δίνεις, ξέρω εγώ, για 4 ώρες. Ναι. Θέλω να σου πω ότι πήγαινα επί τούτου. Και δεν είναι ότι είχα τα έσοδα, ας πούμε, για να έρθουν. Απλά γιατί όταν είσαι πιτσιρικάς, και ακούστε εδώ πιτσιρικάδες, όταν είσαι πιτσιρικάς, δεν πειράζει να μένεις και με τη γιαγιά σου. Δεν πειράζει να μένεις 25, 26, 27 χρόνια με τη γιαγιά σου, αν το κάνεις στρατηγικά ή αν, ας πούμε, το κάνεις γιατί έχεις ένα πλάνο. Δεν χρειάζεται να έχεις το σπίτι σου. Δεν χρειάζεται να έχεις το Netflix, το F1 TV, όλα. 1.500 ευρώ το μήνα δεν σου φτάνουν, ρε φίλε. Ενώ αν καταφέρεις να το δεις σαν επένδυση, θα σου δώσει μετά πίσω. Ή αντίστοιχα, άμα κάνεις τη δικιά σου δουλειά στα 26 και 27 σου, τι νομίζω ότι θα ρέουν τα λεφτά? Φράγκο δεν θα έχεις. Εγώ σου το λέω. Θα είσαι πανί με πανί. Μία δεν θα έχεις. Οπότε πάρ' το ρίσκο πιο νωρίς, για να μπορεί να σου αποδώσει. Σας επαναφέρω στο θέμα. Να γυρίσω εγώ να το πάω κάπου αλλού. Να το πάω ή θες να πας τεχνικά? Εγώ δεν θα το πάω τεχνικά. Τα ζωάκια είναι κίνδυνος στους μετασχηματιστές. Ναι, είναι κίνδυνος στους μετασχηματιστές. Πες μας. Τι να κάνουμε όμως? Είναι ένα θέμα που δεν μπορείς να το αποφύγεις. Τον έχω παγιδέψει. Τι θα κάνεις τώρα, δηλαδή? Δεν μπορείς να... Υπάρχουν τρόποι, εντάξει. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Πες μας κανένα σκηνικό, ρε παιδί μου, κανένα τέτοιο, κανένα αυτό. Φίλε, έχω βγάλει αρκετούς αρουραίους πάνω από μετασχηματιστή. Πρόσφατα. Ναι, η τελευταία εμπειρία είναι σε ένα κτίριο δημόσιο. Δεν θα πω πού, αλλά τέλος πάντων ήταν πολύ σημαντικό. Μην δείξουμε οικογένεια. Ναι, δεν έχει σημασία. Ήταν 2-3 μέρες χωρίς ρεύμα, μας καλέσανε, παιδιά έχουμε βλάβη. Πήγαμε να δούμε και ήταν ένα πράγμα,
Αρωραίος τέτοιο, ξέρω εγώ, πάνω εκεί. Φαίνεται ότι τώρα Αρωραίος δεν ξέρει από ρεύμα, τι να κάνουμε. Λοιπόν, ακούμπησε, ξέρω εγώ, στη μέση στάση, νομίζω ή στη χαμηλή ήταν. Δεν θυμάμαι. Ακούμπησε πάνω, ξέρω εγώ. Στη χαμηλή ή στη χαμηλή στη μέση ήταν, Δεν θυμάσαι και εσύ. Ήταν από τη μέσα μεριά. Νομίζω ότι μέσα πρέπει να ήταν η χαμηλή. Ένα χειροκρότημα στον Γιώργο που είναι behind the stage. Λοιπόν. Έχει ακουμπήσει ο Αρωραίος. Οπότε και έκανε βραχύκλωμα. Μας έσκασε την ασφάλεια. Ωραία. Άνοιξε ο διακόπτης. Μέχρι και έσκασε και την ασφάλεια πάνω στην κολόνα. Ο ΔΔΕ πήγε από τη στιγμή που γίνεται τέτοια βλάβη. Ο ΔΔΕ δεν ξαναδίνει ρεύμα γιατί θέλει πιστοποιητικό. Θέλει έναν ηλεκτρολόγο μηχανικό που θα υπογράψει. Και θα σου πει ότι είναι καλά όλα. Γιατί δεν μπορεί να σου δώσει ρεύμα ενώ έχει γίνει βραχύκλωμα. Έτσι, γιατί σου λέει θα ξαναγίνει. Δεν ξέρω τι έχετε κάνει εκεί μέσα. Δεν ξέρω αν σου έχει τύχει ποτέ να σηκώσει διακόπτη. Και να κάνει μπαμ. Μέση στάση. Ναι, και να κάνει μπαμ. Ναι. Λοιπόν, μια φορά να ξέρει, ακουστήκαμε, ήμασταν σε ένα βουνό και ακουστήκαμε στην εθνική πολλά χιλιόμετρα. Κράτα το αυτό. Πες μας πρώτα για το ποντίκι. Τελείωσε, θα μας πεις αυτό. Ναι, τελείωσε. Για πες μας γι' αυτό. Εγώ κολοτρώγομαι κάτι τέτοια, να ξέρεις. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Η καλύτερη μου είναι τα μπαμ μπούμ στη δουλειά. Εμείς κάτω ξέρεις τι κάνουμε. Κάτω είναι πυροβολισμοί. Λοιπόν, κάτω πέφτουν πυροβολισμοί. Λατρεύω να ξέρετε τα μπαμ μπούμ στη δουλειά. Και αφού με ρώτησες. Είμαστε σε ένα μπαμ στη δουλειά. Ναι. Είμαστε σε ένα φωτοβολταϊκό. Έχει συμβεί βλάβη. Έχει πάει ο συντηρητής. Γιατί εμείς κάνουμε τη μέση στάση, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μια άλλη εταιρεία που πάει και κάνει συντηρία με τη χαμηλή και τα inverter, τα πάνελ κτλ. Οπότε συνεργαζόμαστε, είμαστε συνεργάτες και πάμε και κάνουμε αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, και μας παίρνει τηλέφωνο και λέει ρε παιδιά, έδωσα ας πούμε ρεύμα από τον ηλεκτρονόμο και από τη χαμηλή δεν θυμάμαι ένα μπουτόν, ξέρω εγώ άνθρωπος, γιατί δεν μπαίνει στη μέση στάση. Σου λέει έδωσα και έκανε ένα πάρα πολύ δυνατό ας πούμε κρότο. Και μου πέσε ξανά το πάρκο. Προσπαθώ από εκείνη την ώρα να τον ξαναδώσω και δεν κάνει τίποτα. Κουρδίζει, αλλά δεν κουμπώνει διακόπτης. Έλα, μωρέ, του λέω, δεν μπορεί, αφού και τα λοιπά. Τι να έχει συμβεί, τίποτα. Μου λέει, καλά, λέω, άστο, θα έρθουμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε και ψάχνουμε, βάζουμε όργανο. Και εκεί κάναμε λάθος κι εμείς, γιατί βάλαμε το όργανο, μετράγαμε τα καλώδια. Ο κάθε κατασκευαστής ζητάει τέλος πάντων στα καλώδια. Δεν μπορεί να μετρήσει όλα τα καλώδια να βάζει στους τάσεις τα καλώδια, γιατί του στέλνει DC τάση σε καλώδια μέση τάση στα κόκκινα αυτά που χρησιμοποιούμε. Ειδικά, ξέρω εγώ, υπάρχουν και χαλκού, υπάρχουν και αλουμινίου. Τα αλουμινίου δουλεύουν πάρα πολύ στα φωτοβολταϊκά πάρκα, αυτά τα μεγάλα, τα χοντρά. Οπότε μετρήσαμε 2.500 βόλτ εμείς με το όργανο, αντίσταση μόνος, αράζω που λέμε. Δεν ήταν ακριβώς αράζω, αλλά τέλος πάντων αντίσταση μόνος μετράμε. Και ήταν καλή η μόνωση. Στα 2.500 βόλτ, ξαναλέω, DC με το όργανο, με το Μέγκερ που με έχετε δει να μετράω πολύ συχνά. Στη μέση στάση. Βεβαίως. Ποιον πολλά δεν έπρεπε να μετρήσεις. Κοίταξε να δεις, ή 2,5 ή 5 θα μετρήσεις. Αν μετρήσεις το μετασχηματιστή, μπορεί να το ανεβάσει και στα 10, ξέρω εγώ. Αλλά το μετασχηματιστή δεν μπορεί να μετρήσει το καλώδιο, το υλικό του καλωδίου. Σου λέει ο κατασκευαστής ότι από εδώ σε DC. Σου λέει πώς θα το μετρήσεις. DC τάση σου λέει θα περάσει μέχρι τόσα. Okay. Τώρα εμείς είχαμε και μετρούσες από τη γύρωση του καλωδίου στο καλώδιο. Το καλώδιο, άμα πιάσει κάποιο και ανοίξει ένα καλώδιο που δεν έχει. Τη θωράκιση. Μπράβο, έχει μια θωράκιση απ' έξω. Αυτή τη χρησιμοποιούμε για γύρωση και το υπόλοιπο το τερματίζουμε και το λέμε ακροκιβώτιο. Ωραία, τέτοιες συζητήσεις δεν μπορεί να φωνάζει ο κόσμος. Λοιπόν. Να το βρούμε. Κάνουμε τέλος πάντων μια μέτρηση και μετράμε το καλώδιο ως προς τη γη. Ναι. Μετρώντας με 2.500 βολτ. Εκείνη την ώρα εμείς κάναμε αυτή την κουβέντα με τον Γιώργο και είπαμε με τον συνάδελφό μου τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν θέλει να πούμε το όνομά του. Αν και το έχουμε πει. Τώρα το πάμε χειροκροτήσαμε. Λοιπόν, κάνουμε αυτή την κουβέντα εκείνη την ώρα που είμαστε εκεί και λέμε εσύ, ας στείλουμε 2,5 έτσι να δούμε, ξέρω εγώ. Μετράμε και μέτρα και καλά. Η αντίσταση ήταν πολύ καλή. Πιστοποιητικό, ΔΕΗ, ΔΔΕ, τηλέφωνο. Λοιπόν, το μπαμ μας δίνει ρεύμα. Παιδιά, λέει εγώ μετάξι. Γελάς και εσύ. Λοιπόν, έχουμε την πόρτα ανοιχτή και κάθομαι μακριά από το πεδίο προφανώς και δίνουμε απομακρυσμένα ρεύμα γιατί είναι ο ΔΔΕ κάτω. Έκρηξε. Και δίνουμε ρεύμα απομακρυσμένα. Έκανε τέτοιο κρότο που η εθνική την έβλεπες κάτω με τα κιάλια, έτσι. Δεν έβλεπες καλά. Είμαι σίγουρος ότι ακουστήκα μέχρι κάτω. Δεν μπορεί να μην φάνηκε το σημείο του προβλήματος, ρε φίλε. Άμα έκανε τόσο μπαμ, πρέπει να ανατινάχθηκε κάτι. Να κατάλαβες το πρόβλημα κατευθείαν. Κι όμως δεν φάνηκε τίποτα. Έλα, ρε φίλε. Δεν φάνηκε τίποτα. Είδα εγώ που ήμουν από τη μεριά του πεδίου απ' έξω. Εκεί που κάνει μπαμ, εξηγώ εγώ στη μαμά μου. Εκεί που κάνει και μπαμ. Σε μένα, ναι. Ναι, εκεί που κάνει μπαμ. Είναι κάτι καίγεται, κάτι έχει βραχυκλώσει, φαίνεται. Δεν μπορεί. Δηλαδή τη δεύτερη φορά που θα κάνει μπαμ και άμα έχει και το νου σου, θα πρέπει να το δεις τώρα. Δεν μπορεί να μην το δεις και δεν το είδες, σκύλε. Εγώ είδα μια λάμψη να βγαίνει μέσα από το πεδίο από τη μέσα μεριά προφανώς. Αλλά πριν από λίγο πάλι εκεί ήμουνα. Δεν είναι, δηλαδή ήμουν από μέσα. Κοίταξα, έκανα τις μετρήσεις μου, τα πάντα εκεί μαζί με τον συνάδελφο, τα πάντα. Όλα κομπλέ. Λέμε εντάξει, κομπλέ. Και αφού γίνεται αυτό,
λέμε εσύ, ας το ανοίξουμε και το κάναμε βίδες στο πεδίο. Το να ανοίξει πεδίο, αν έχετε μπει στη μέση τάση. Πεδίο είναι σαν να λέμε ο πίνακας της μέσης τάσης. Κάτι χιλιάδες βίδες οποία, έχει. ας πούμε, δεν τα πειράζει γιατί είναι 20.000 βόλτ εκεί, οπότε είναι τρέχα-γύρευε και έχει και κάτι τζαμάκια για να βλέπει το διακόπτη, αν είναι ανοιχτός, κλειστός και τρέχα-γύρευε. Δεν είναι μόνο αυτό, απλά έτσι όπως έχουν φτιάξει οι άνθρωποι. Οι κατασκευαστές το φτιάχνουν με τέτοιο τρόπο για να μην πάει ο καθένας και βάλει το χέρι του. Οπότε για να σε προστατεύσουν εσένα, φτιάχνουν διάφορες δικλείδες ασφαλείας για να μην μπορείς. Δηλαδή, ξεβιδώσεις μια βίδα δεν σημαίνει ότι θα ανοίξει και ξαφνικά θα το πιάσεις. Ξεβιδώσεις μια βίδα ή κάτι άλλο από μέσα. Ξεβιδώσεις μια βίδα, ανοίγει μια βίδα, μια βίδα στη βίδα. Αυτό ακριβώς. Γιατί πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι πρέπει να πάντα να υπολογίζουμε στο λάθος του ανθρώπου. Πάντα, ό,τι αν κάνεις. Οπότε τι γίνεται. Ανοίγουμε εμείς τα πάντα και το κοιτάγαμε τα μάτια μας και δεν βλέπαμε τίποτα. Ούτε μαυρίλα. Κάπου, γιατί όταν γίνεται το μπαμ, αν γίνει εδώ, ο τείχος θα μαυρίσει. Σε εμάς δεν είχε μαυρίσει τίποτα. Και ψάχνουμε και έχουμε πάθει πλάκα. Έχουμε ανοίξει όλα τα καλώδια, ρε τι γίνεται. Και πώς μας κόβει και πώς μου κόβει εμένα. Λοιπόν, όχι εμένα, τέλος πάντων δεν θυμάμαι πώς έγινε. Μετράμε, λέμε ας ανεβάσουμε την τάση. Και το ανεβάζουμε στα 10.000. Και μετράμε. Παρόλο που ο κατασκευαστής δεν ήθελε. Παρόλο που εμείς είχαμε θεωρήσει ότι ο κατασκευαστής δεν ήθελε. Γιατί νομίζω ότι αυτό το καλώδιο επιτρέπεται μέχρι 5.000 το συγκεκριμένο που ήταν τέτοιο. Άσχετα που εμείς το μετράγαμε 2,5. Βάζουμε 10 για να δούμε τι. Τελικά το ένα καλώδιο από τα 3 είχε βρακύκλωμα. Γινότανε. Έτσι σα λέω. Και το ξυλώσαμε όλο το καλώδιο, το πήραμε στα χέρια μας. Άλλο μανίκι μετά για να ξαναμπεί και πάει λέγοντας. Τέλος πάντων το βγάλαμε και είδαμε το σκίσιμο. Ήταν όπως ήταν το ακροκιβώτιο, ήταν από τη μεριά. Το ακροκιβώτιο είναι απόλυξη του καλωδίου. Το ακροκιβώτιο στη ΔΕΗ επάνω. Όχι στη ΔΕΗ, σε εμάς, μέσα στο πεδίο ήταν. Η μεριά δηλαδή δεν ήταν η ΔΕΗ, ήταν τα μετρητικά πεδία και το πεδίο της εξόδου προς το μετασχηματιστή. Εκείνο το καλώδιο ήταν. Το ένα από τα 3. Ήταν όμως σε τέτοιο σημείο που. Δεν φαινόταν καθόλου. Δεν φαινόταν ούτε από αυτή τη μεριά ούτε από την άλλη μεριά. Ναι. Και αφού το βγάλαμε και αφού το πήραμε στα χέρια μας, είχε ένα σκίσιμο πολύ μικρό. Αυτό το σκίσιμο. Έκανε όλο αυτό. Ναι, γιατί γιονόταν με τη θωράκιση. Ένα βραχύκλωμα τώρα είναι πολύ ισχυρό έτσι. Ανάλογα, ξέρω εγώ. Στη μέση στάση θα είναι ακόμα περισσότερο. Βέβαια. Και στη χαμηλή δεν το συζητάμε. Η χαμηλή είναι πολύ περισσότερα τα μπέρ. Γιατί στη μέση στάση τα μπέρ, ξέρω εγώ, θα είναι 40, θα είναι 50 στη λειτουργία. 80, ξέρω εγώ, 20, ανάλογα 24. Έχουμε κάτι τέτοιες ασφάλειες τέλος πάντων στη μέση στάση στην είσοδο. Γιατί όσο ανεβάζει την τάση, κατεβάζει την ένταση και αντίστροφα όταν την κατεβάζει ανεβαίνει. Στη χαμηλή έχω κάνει σε ένα άλλο. Καταρχήν, αν υπάρχει άνθρωπος που έχει κάνει διάφορες τέτοιες. Είμαι εγώ. Λοιπόν, εσύ απλά τα παραδέχεσαι, γιατί και εγώ, ας πούμε, που την έχω πατήσει πάρα πολλές φορές σε πλακέτες και inverter και τέτοια, έχω να πω το εξής. Δεν μπορείς να τα μετρήσεις όλα από πριν. Δεν μπορείς να έχεις το νου σου να μην γίνει ατύχημα, αλλά δεν μπορείς να διασφαλίσεις ότι δεν θα γίνει το μπαμ. Ό,τι και να λέμε. Δηλαδή, παράδειγμα προχθές, τι ήταν πάρα πολύ μεγάλο μπαμ. Μπήκατε και μέσα. Ποιος ήταν που έμπαινε μέσα? Και μάλιστα το μπαμ αυτό κατεβάσαμε διακόπτες όλα και συνέχισε το μπαμ. Ναι. Γιατί όταν έχεις ηλεκτρολιτικούς πυκνοτές οι οποίοι είναι φορτισμένοι, τους βάζουμε, ξέρω εγώ, κάνει το inverter test, τσακ, μπαμ. Σαν πυροβολισμή. Το τρίτο μπαμ κατεβάζει, ξέρω εγώ, Σωτήρη σε αυτά τα AC/DC, τα κατεβάζει όλα και πάμε να πλησιάσουμε να πάμε και κάνει άλλα 2 μπαμ. Δηλαδή έχουν κλείσει τα φώτα, τα έχουμε κλείσει όλα. Προχωράμε, δηλαδή. Δηλαδή. Αυτό φοβερό. Δεν μπορεί να το αποφύγει. Και λες έχει ζωντανέψει το πράγμα. Δεν μπορεί να το αποφύγει τέλος πάντων. Δηλαδή, μπορεί να λέμε εμείς ότι ξέρω εγώ το ένα και το άλλο, αλλά όταν πειραματίζεσαι με πράγματα που δεν τα γράφει στο manual, γιατί συνήθως λέμε ρε παιδί μου, read the F manual, ας πούμε λέμε, αλλά ακριβώς. Στην πραγματικότητα όταν είσαι σε ένα σημείο που το έχεις διαβάσει και από πριν και από μετά και ανάποδα το manual και δεν μπορείς να βγάλεις άκρη, είσαι σε τέτοιο level, ας πούμε, και υπάρχει αυτό. Μην νομίζω ότι δεν υπάρχει, γιατί ξέρω εγώ, ο καλός και αυτά. Εγώ συνειδητοποιώ ότι ο καλός είναι αυτός που τον βλέπω με χαμηλά την μπάλα και μου λέει, φίλε, το έχω δει πολλά, μάλλον είναι αυτό. Αυτός που λέει 100% σίγουρο είναι αυτό, 100%. Αυτόν εγώ τον εμπιστεύομαι. Δηλαδή, ο άνθρωπος που έχει την αμφιβολία, ας πούμε, μέσα είναι αυτός που έχει δει τα πιο πολλά. Δεν λες ποτέ στάνταρ, ας πούμε. Και για πες για τη χαμηλή, κάτι θέλει να χαμηλή. Ναι, σε ένα πίνακα άλλη φορά, έχει αρκετό καιρό, σε ένα πίνακα χαμηλής πάω, εκεί βέβαια ήμουνα και λίγο χαζούλης, αλλά το κάνω εγώ πολύ συχνά, δεν είναι το να είμαι χαζούλης. Μου λέει ο πελάτης ότι έσπασε ένας θερμοσύφωνας από πάνω και γέμισε νερό πίνακας και έκανε ένα βρακύκλωμα κτλ. Πριν από πόση ώρα έγινε χθες, ας πούμε. Κανονικά, τι κάνεις, ας πούμε, τώρα που έχω την εμπειρία αφού έκανα αυτό που έκανα, ανοίγεις τον πίνακα και βλέπεις τι κατάσταση τα πράγματα μέσα, γιατί έκανε μπαμ και τα λοιπά. Μου λέει, φαντάσου σηκώνει το διακόπτη και δεν σηκώνεται.
Έλα μωρέ, του λέω ότι. Και ήταν ένας αυτόματος διακόπτης ισχύος, έτσι. Που ο οποίος αν τρυπάρει, πρέπει να τον κατεβάσει και μετά να τον ανεβάζει. Δεν να τον ανεβάζει ευθείας, δεν σηκώνεται. Έλα, ρε, του λέω, δεν γίνεται. Κατεβάζω το διακόπτη και το σηκώνω για να του δείξω ότι έχει ρεύμα, ότι μπορεί να σηκωθεί. Και ακούγεται, παιδιά, ένα μπουμ. Το μπαμ, παιδιά, ακούστηκε. Ήμουν σε κάποιες αθλητικές εγκαταστάσεις. Πρέπει να ακουστήκαμε. Δεν καταλαβαίνεις που πρέπει να. Όλο το ελληνικό πρέπει να ήξερε ότι ήμουν εκεί. Λοιπόν, δεν ήμουν μόνος μέσα εδώ μεταξύ. Εγώ έχω μείνει εκεί και λέω, πω, τέλειο. Εγώ πραγματικά έχω. Δεν είναι σωστό τώρα αυτό που λέω, έτσι. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ όταν συμβαίνει αυτό. Αρκεί να μην πάθει κάποιος κάτι, αρκεί να μην καταστρέψουμε κάτι πάρα πολύ ακριβό. Όταν κάτι ήδη είναι χαλασμένο και ξανασυμβαίνει, οκ, δεν έχει κάτι. Μέχρι στιγμής έχω πει 2 ιστορίες που και οι 2 χαλασμένο είχε γίνει, ναι, κτλ. Οπότε απλά το ξανακάναμε. Οπότε δεν μου έχει συμβεί κάτι να κάψω κάποια στιγμή. Έχω κάψει ένα ράκ, ας πούμε. Ξέρω πώς είναι. Ξέρω για από αυτά. Έχω τέτοιο. Αλλά. Απλά σας το λέω, ρε παιδί μου, ότι όταν συμβαίνει, ναι, αν είναι όλα καλά, δηλαδή αν είναι όλοι καλά και δεν έχει χτυπήσει κανένας και δεν έχουμε καταστρέψει κάτι πάρα πολύ ακριβό, το οποίο θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε, να το φτιάξουμε κτλ. Γιατί καλές είναι οι ασφάλειες που πληρώνουμε σαν εταιρείες για γιατί συμβαίνει, ρε φίλε, όταν ασχολείσαι και με πολύ ακριβά πράγματα, πρέπει να το ασφαλίσεις το μαγαζί σου. Έτσι ακριβώς. Γιατί αν κάνεις λάθος. Εγώ δεν έχω, ρε φίλε, να σου πληρώσω. Ξέρω, ένας μετασχηματιστής έχει 30.000 ευρώ. Τον θέλεις αύριο εσύ, όταν είσαι επιχείρηση. Και αν είσαι επιχείρηση και δεν δουλεύει μετασχηματιστής, χάνεις και χρήματα. Και αν κάθε μέρα μου χάνεις άλλα 10.000, 20.000 ή 30.000, εγώ μέσα σε 10 μέρες πόσα λεπτά θα πρέπει. Έχω να σου πω ιστορία γι' αυτό. Θες να την πω? Βεβαίως να μου την πει. Ξηρού τύπου μετασχηματιστής. Εγώ τόσα χρόνια με τα φωτοβολταϊκά δεν είχα ποτέ δικό μου φωτοβολταϊκό πάρκο. Ναι. Γιατί πάντα έτρεχα για τον άλλον. Δεν είχα, η αλήθεια είναι, και λεφτά να το υποστηρίξω. Δεν φανταζόμουν ότι μπορεί να πάρω δάνειο και τέτοια. Τέλος πάντων, να μην στα πολυλογώ, φτάνει η ζωή μου. Πριν από 5 χρόνια γνώρισα τον Άρη, φυλάκα στον Άρη. Πολύ ωραίο συνέτερο, στο φωτοβολταϊκό, και βλέπω ότι φτιάχνουν έναν υποσταθμό στο χωριό του. Του είχα βάλει εγώ κάτι πάνελ σπίτι του και φτιάχναν έναν υποσταθμό υψηλής μέσης, ο ΔΔΕ, εκεί κοντά στο χωριό του, στον Καταχά, φυλάκα στον Καταχά. Λοιπόν, και του παίρνω τηλέφωνο, λέω, εσύ θες να συνεταιριστούμε να κάνουμε ένα πάρκο, ξέρω εγώ, εκεί πέρα? Λέω, εσύ μπαμπή, το κάνουμε. Και κάναμε μια αίτηση, τέλος πάντων, άμεσα στα πολυλογώ, έγινε το πάρκο. Και πάνε να μας ηλεκτροδοτήσουν. Να σας πω εγώ ότι βάλαμε ξηρού τύπου μετασχηματιστή, δεν θέλαμε εμείς, απλά. Τότε ήταν τα πρώτα 800 volt inverter στο AC. Τα πιο πολλά inverter πλέον στο AC πάνω από 100 kW είναι 800 volt. Και δεν θα πω από πού το πήραμε, γιατί εμάς μας έχουν κάνει παρατήρηση από εταιρεία που είπαμε όνομα. Οπότε στο λέω να φυλάγεσαι και εσύ, δεν λέμε ονόματα πλέον καθόλου ποτέ. Και τους κάνουμε και διαφήμιση πιο πολλές φορές. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μας τροφοδότησαν και μέσα σε 3 μέρες ανατινάχτηκε ο μετασχηματιστής. Και μάλιστα μου μιλούσε τότε ο υπεύθυνος, ας πούμε, με τύπου έλα μωρέ, τον υπερφορτώσατε και γι' αυτό και ποιο υπερφορτώσαμε? 500 kW είναι το φωτοβολταϊκό. Πώς θα το υπερφορτώσουμε? Λέω, δεν γίνεται. Ό,τι και να υπερφορτώσει, υπάρχουν σε διατάξεις ασφαλείας που θα έπρεπε να δουλέψουν. Όχι, λέει 500 το υπερφορτώσατε. Και πήγε και μάλιστα στο πάρκο και έβγαλε φωτογραφία τους inverter που ήταν 200 kW, ας πούμε, 3. Άρα 200 και 200 και 200, 600 kW, να το υπερφορτώσατε. Λέω, τα inverter, λέω, τα έχω υπερδιαστασιολογημένα εγώ, γιατί είμαι η μαμά των inverter. Και ξέρω εγώ ότι θα δουλέψουν πιο ήπια όταν είναι υπερδιαστασιολογημένα, και επειδή είναι η δουλειά μου πήρα πιο μεγάλα. Ναι, βέβαια. Ξέρω εγώ. Και είχαμε πολύ άσχημα αντιμετώπιση, τέλος πάντων. Δεν είχαμε καθόλου καλή εμπειρία. Τελικά με τα πολλά και με εκείνα και μετά, αλλά το κάνανε δωρεάν. Πληρώσαμε το γερανό, ξέρω εγώ. Και τι μπορεί να πήγε στραβά εκεί? Εντάξει, τώρα θα μπορούσε να ήταν πολλά. Ό,τι και να υποθέσουμε δεν θα είναι σωστό αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι πολλές φορές να ξέρεις. Ιταλικός και καλά. Ναι, εντάξει, Ιταλικός. Τουρκική είναι, δεν ξέρω. Όχι, εντάξει, τι σημασία έχει? Δεν έχει σημασία που φτιάχνεται. Αν οι μετρήσεις του μετασχηματιστή είναι σωστές και αν στη μεταφορά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σημαίνει. Έχει μεταφερθεί σωστά ο μετασχηματιστής. Μπορεί να χτύπησε κάτι, λες. Είναι πάρα πολύ σύνηθες να συμβαίνει αυτό. Σε όποια φωτοβολταϊκά πας και έχουν πρόβλημα στη μέση τάση όταν είναι καινούργια, είναι γιατί δεν έχει μεταφερθεί σωστά ο μετασχηματιστής. Χτυπήθηκε όταν το βάλανε μέσα. Χτυπήθηκε κατά τη μεταφορά μαζί με τον οικίσκο. Όταν έρχεται όλο μαζί, δεν έχετε ένα οικίσκο όλο μαζί και τον ακουμπάνε. Έχει μέσα και τα παιδιά χαμηλής και όλα μαζί, ας πούμε. Είτε τότε, είτε ακόμα και εκεί που τον φτιάχνουν, εκεί που τον τοποθετούν οι πινακάδες. Δεν κατηγορούμε κάποιον, αλλά ουσιαστικά αυτά είναι τα προβλήματα. Δεν κατηγορούμε κανένα, παιδιά, είναι τεχνικά ερωτήματα. Αναγκαστικά το podcast είναι τέτοιο. Θα λέμε τέτοια πράγματα. Δεν θέλουμε να κατηγορήσουμε κανένα, σας αγαπάμε όλους. Πολλοί δεν το είχα σκεφτεί. Γιατί ο κατασκευαστής, πριν μας τον δώσει το μετασχηματιστή, μας στέλνει και ένα φυλάδιο μαζί με το μετασχηματιστή. Αυτό το φυλάδιο είναι το φυλάδιο που έχει κάνει τις μετρήσεις
μετρήσεις του μετασχηματιστή και έχει όλα τα νούμερα του μετασχηματιστή. Από εκεί βγαίνει και το ταμπελάκι του μετασχηματιστή. Σου λέει: εγώ του δώσα τόση τάση, έβγαλε τόση. Αυτός είναι ο λόγος μετασχηματισμού. Αυτή είναι η αντίσταση μόνωση των τυλιγμάτων. Καταλαβαίνεις. Σου λέει: ξέρω εγώ ότι αυτή έκανα την εφατωμένη δέλτα και μέτρησα αυτό. Οπότε μας δίνει ένα φυλάδι το οποίο είναι πάρα πολύ αναλυτικό. Είναι, τι να σου πω, ρε παιδί μου, πώς βλέπεις ένα ταμπελάκι ενός inverter, ξέρω εγώ, που έχει ό,τι χρειάζεσαι, εν πάση περιπτώσει, αλλά για να στα δώσει αυτά σημαίνει ότι έχουν γίνει κάποιες μετρήσεις για να ισχύουν αυτά. Σωστά. Ακριβώς το ίδιο γίνεται και με ένα μετασχηματιστή και σου λέει μετά ποια ήταν η διαδικασία, με ποιο όργανο μέτρησα. Πόσα volt του έδωσα, πόσα volt μου έβγαλε, του έδωσα AC, του έδωσα DC κτλ. Οπότε τέλος πάντων, βλέποντας τον μετασχηματιστή, ο κατασκευαστής σου είχε δώσει τα παντάρα, φεύγοντας ο μετασχηματιστής από τον κατασκευαστή το κτίριο, τις αποθήκες, δούλευε. Οπότε από εκεί και πέρα αναλαμβάνει. Βέβαια, αυτό δεν πάβει δεν σημαίνει, ρε παιδί μου, ότι όλα είναι τέλεια. Μπορεί κάτι να μην πήγε καλά στην κατασκευή. Έτσι, δηλαδή, μέχρι στιγμής σου είπα 3-4 πράγματα που μπορεί να συνέβησαν. Ναι, όλα καλά, με κάλυψες πλήρως. Οπότε δεν μπορούμε να πούμε κάτι συγκεκριμένο. Κωνσταντίνα, φτάσαμε την ώρα. Θες να ρωτήσεις τίποτα? Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο που είναι πιο πολύ στα δικά μου χωράφια. Για πάμε. Έχεις δει διαφορά? Γιατί έχεις τώρα το κοινό σου, ας πούμε, σε ακολουθεί, σε βλέπει στα βιντεάκια. Έχεις γίνει πιο προσεκτικός εσύ? Έχεις δει διαφορά? Ξέρω εγώ, βγαίνεις ή πας κάπου και λένε ο Βαντιμάκος. Ναι. Λοιπόν. Πώς το αντιμετωπίζεις γενικά? Όχι, στην καθημερινότητα δεν έχει αλλάξει κάτι. Δηλαδή εσύ σαν άνθρωπο. Ναι, στο πώς βλέπει ο κόσμος εμένα, άσχετα από τον επαγγελματία εμένα, θα βγω έξω, ρε παιδί μου, θα πάω για έναν καφέ. Εγώ είμαι αυτός που είμαι, δηλαδή δεν έχω αλλάξει, δεν προσέχω το πώς θα μιλήσω. Αν κάποιος είναι χαζός, εγώ θα του το πω ότι είναι χαζός. Δεν θα ντραπώ επειδή είμαι αυτός που είμαι. Δεν προσέχει. Ναι, δεν έχω τέτοια κολλήματα γιατί είμαι ο εαυτός μου. Αν εγώ δεν ήμουν ο εαυτός μου, θα το καταλαβαίνετε καταρχήν πρώτα εσείς. Έτσι, άλλα θα βλέπατε, άλλα θα λέγαμε, ξέρω εγώ. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι η προσδοκία του άλλου, εσύ. Δεν έχει σημασία, θα σου εξηγήσω. Η προσδοκία του άλλου πρέπει να έρχεται. Καταρχήν είμαστε άνθρωποι. Ναι. Δεν μπορούμε να είμαστε, ρε παιδί μου, να δείχνουμε άλλη εικόνα και. Κάποιοι το κάνουν. Το κάνουν και επιτυχώς. Γιατί έχουμε για πολλούς ανθρώπους εκεί έξω, έχουμε άλλες τέτοιες. Δεν έχει τύχει ποτέ να πείτε είδα αυτόν τον ηθοποιό, ας πούμε. Ναι. Και τελικά αυτό είναι έτσι, ξέρω εγώ. Είναι κακός κτλ. Πόσες φορές έχει συμβεί? Αγενής, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Ναι. Πόσες φορές έχει συμβεί? Εγώ δεν είμαι έτσι. Εγώ είμαι αυτός που είμαι εδώ, που με βλέπετε τώρα, αυτός είμαι και στην καθημερινότητά μου. Πού έχει αλλάξει όμως? Γιατί κάπου έχει αλλάξει. Στη δουλειά, ναι. Εάν έδινα σημασία 7, τώρα δίνω 10. Γιατί ξέρω ότι το δείχνω αυτό προς τα έξω. Ναι. Είναι δυνατόν να λέω στον κόσμο έξω ότι εμένα μου αρέσει τα καλώδια να είναι ευθεία όταν τα βάζεις, να είμαι στη σχάρα. Τα καλώδια όταν τα φτιάχνεις έναν πίνακα να είναι όσο καλύτερα γίνεται. Γιατί έχουμε πει θαύματα δεν μπορούμε να κάνουμε. Εγώ δεν έχω τέτοιες λέξεις. Ναι, δεν μπαίνεις, παιδί μου, σε τέτοια. Αν φτιάξω έναν πίνακα και είναι χάλια. Είναι χάλια τελείως ο πίνακας. Πολλές φορές τυχαίνει να ανοίξεις έναν πίνακα και είναι χάλια. Ξέρεις τον πίνακα που του έδειξα κάτω τώρα? Ξέρεις πώς είναι ο πίνακας μου στο εργαστήριο? Δεν ξέρω, δεν είδα τίποτα. Λοιπόν, μπαίνεις, παιδί μου, σε μια διαδικασία και βάζεις τα χέρια σε αυτόν τον πίνακα. Δεν θα το συμμαζέψεις. Εγώ παθαίνω, ας πούμε, κάτι. Δεν μπορεί εγώ να λέω ότι πρέπει να το συμμαζέψεις, να αφήνεις μια όμορφη δουλειά φεύγοντας και να ξέρεις ότι εγώ ό,τι μπορούσα έκανα. Εσύ να κάνεις κάτι άλλο. Αλλά μόλις δεν με βλέπετε, ξέρω εγώ, τα κλείνω όλα και άιντε, ξέρω εγώ, σκαθήκαμε και φύγαμε. Καταρχήν τρέπομαι να το κάνω αυτό, πρώτον. Και δεύτερον, αφού ξέρεις ότι είμαι αυτός, γιατί να σου δείξω ότι είμαι κάτι διαφορετικό? Οπότε αυτό μπορείς να πεις ότι επαγγελματικά προσπαθώ και προσπαθώ πολύ. Έτσι, το σκέφτεσαι εσύ 2 φορές, ας πούμε. Να είμαι ακόμα καλύτερος από πριν. Αυτό βέβαια, γι' αυτό λέω σε όλους να αρχίζουν να κάνουν βιντεάκια και να δείχνουν τις δουλειές τους, γιατί θα γίνουμε καλύτεροι όλοι, να ξέρεις. Ναι, βέβαια. Τελευταία ερώτηση δικιά μου. Για ρίξτε. Πρώτα απ' όλα, άντε λίγο θα σε πω και τέτοιο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ γιατί. Έχεις καθαρό πρόσωπο. Μπαγάσα. Και φαίνεται δηλαδή τώρα αυτά που λες δεν τα λες για να τα πεις και είναι πολύ ωραίο αυτό να υπάρχει. Λοιπόν, έχω σημειώσει εδώ, μου άρεσε αυτή πιο πολύ από όλες ερωτήσεις. Τελικά τι είναι πιο επικίνδυνο, το ρεύμα ή το ίντερνετ? Αυτό μου άρεσε. Καλή ερώτηση. Καλή ερώτηση. Άκου. Το ρεύμα μπορεί να σε τραυματίσει. Μπορεί να σε τραυματίσει και θανάσουμε, έτσι. Και κάναμε και τέτοιες ερωτήσεις, αλλά αποφασίσαμε ότι δεν θέλουμε να τις κάνουμε, γιατί και εγώ έχω πολύ τραγικά να πω και δεν θέλω να καθόλου. Ναι, δεν θα επεκταθώ. Το ρεύμα μπορεί να σε τραυματίσει, μπορεί 1002 και μαθαίνεις από ιστορίες άλλων ότι, ξέρω εγώ, αυτό τα προσέχουμε, αυτό δεν τα κάνουμε. Εκπαιδευόμαστε. Ναι. Safety first και πάει λέγοντας. Βέβαια. Με το ίντερνετ είναι κάτι που ακόμα δεν το ξέρουμε, η αλήθεια είναι. Και εκπαιδευόμαστε τώρα και δυστυχώς για να κερδίζουν κάποιοι. Έτσι δουλεύει η αγορά. Τι να κάνουμε τώρα? Ο καθένας προσπαθεί να σου δείξει, ας πούμε, κάτι, ξέρω εγώ, να σε κάνει να το κυνηγήσει, να σου αρέσει κτλ. Οπότε μπαίνουμε σε νερά που δεν τα γνωρίζουμε. Γιατί καλώς ή κακώς, παιδιά, εγώ ξέρω να δουλεύω, δηλαδή έχω ένα κινητό πολύ ακριβό, μπορώ να πω. Το οποίο ξέρω να δουλεύω το 3-5% από τις δυνατότητες του.
Εργαλείο όμως. Εργαλείο. Είναι φοβερό εργαλείο. Γι' αυτό που το θέλω εγώ μου κάνει τη δουλειά, αλλά τελικά οι δυνατότητες του είναι πολύ περισσότερες. Αλλά εγώ δεν τις γνωρίζω. Ναι. Και δεν έχει να κάνει με τη συσκευή αυτή καθ' αυτή, αλλά με το τι μπορεί να κάνει όταν μπει στο ίντερνετ. Δηλαδή, αν εγώ ήξερα να χειρίζομαι και το ίντερνετ τέλεια, δηλαδή καταλάβαινα. Έχετε μιλήσει ποτέ με IT, ο οποίος όταν αρχίζει και σου μιλάει για. Τα hardware. Ναι, θέλω να πω, ρε παιδί μου, με ανθρώπους. Άσε τη λέξη IT, μην κολλήσει. Με ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με το συγκεκριμένο τέτοιο. Οπότε, ναι, για να πούμε ότι αν είναι πιο επικίνδυνο το ένα και το άλλο, είναι ανάλογα με το τι ασχολείσαι, έτσι, και πόσο εκθέτεις τον εαυτό σου στον κίνδυνο, ξέρω εγώ, της κάθε τέτοιου. Γιατί όλα έχουν την επικίνδυνοτητά του. Εγώ θα πω το εξής μόνο. Απλά θέλω να μείνει. Και να μείνει και άμα είστε πιο μεγάλοι για τα παιδιά σας, άμα είστε πιο πιτσιρικάδες για σας, αν μας βλέπει κανένας. Στο ένα γράφει κίνδυνος θάνατος. Στο άλλο δεν γράφει τίποτα. Έτσι. Και όταν δεν έχει label απ' έξω, εγώ θα έχω πιο μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, στο ένα ξέρω. Στο άλλο δεν ξέρω και ίσως είναι πιο επικίνδυνο και δεν είναι γραμμένο αυτό. Ναι. Τώρα μου ήταν ο Βλαδίμηρος! Μπράβο! Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μισό λεπτάκι. Εσύ τελείωσε ερωτήσει, δεν έχεις κι άλλες. Είχα κι άλλες, αλλά εδώ μας πήρε αλλού η συζήτηση. Μία και 5 πήγε. Δεν έχουμε βάλει στάνταρ σε αυτή την εκπομπή. Θα τα ρωτήσεις την επόμενη σεζόν που θα κάνουμε δύο. Βεβαίως. To be continued. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε, που όλα αυτά, για την κουβέντα, για τη συζήτηση που είχαμε. Ήταν πολύ ωραία. Θα έρθει η ώρα που θα σας φωνάξω κι εγώ κάποια στιγμή κάτω. Θα μου έρθετε έτσι παρέα. Βεβαίως. Και θα τα πούμε από κοντά. Αναμένουμε. Θα κάνουμε ωραία πράγματα. Ωραία. Περιμένουμε να τα δούμε όλα. Αυτά. Ciao, ciao. Bye bye. Γεια σας.